στοιχειωδώς κράτος δικαίου που δεν έχει καμία σχέση με αυτά που συμβαίνουν στη γειτονική Τουρκία, να μπορείς να καταδύσεις την αλήθεια, στην πραγματικότητα, να δίνεις σάρκα και οστά στο σηματάκι που έχει ο ένας εκ των τριών καλεσμένων για τη γενοκτονία του Ελλήνων του Πόντου, για τη γενοκτονία των Αρμενίων, για όλα αυτά που η ιστορία σιγά σιγά μέσα από την λύθη πάει να σβήσει με περίτρεχο τρόπο από την απέναντι πλευρά. Δεν είναι η ώρα να μιλήσουμε με πάθος ή με ένταση. Είναι ώρα όμως να κάνουμε όλοι προσπάθειες, ορισμένα ιστορικά γεγονότα, επώδυνα, αιματηρά, σκληρά, να αποκατασταθούν στην ιστορία για να δικαιωθούν και αυτοί που χάθηκαν, αλλά και αυτοί που μένουν και με πολύ μεγάλη προσπάθεια, όπως το ίδρυμα που είναι αφιερωμένο στην μνήμη του Νίκου Καπετανίδη, ενός δημοσιογράφου, σοσιαλιστή, οραματικού ανθρώπου, που είναι και το μόνο βήμα που έχει γίνει, και εδώ θα ήθελα στον Δημοτικό Σύμβουλο της νέας δημοτικής πλειοψηφίας να θυμίσω ότι παρά τα πολλά λόγια, μετά την ιστορική απόφαση της κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ και του Αλέξη Τσίπρα να γίνει και το Μουσείο Προσφυγικού Ελληνισμού στο στρατόπεδο του Παύλου Μελά, το μόνο πρακτικό που έγινε ήταν αυτό με την προσπάθεια των ανθρώπων του Συλλόγου να ανεγερθεί το μνημείο του Νίκου Καπετανίδη. Ακόμα είμαστε σε διαδικασίες αναμονής και όλοι θέλουμε να προσπαθήσουμε, πέρα από κομματικές αντιπαραθέσεις και πολιτικές συγκρούσεις, αυτό το πράγμα να πάρει σάρκα και οστά, να γίνει όνειρο και πράξη, παρά τις αλλαγές από Μουσείο Ποντιακού Ελληνισμού σε Μουσείο Προσφυγικού Ελληνισμού, είναι πράγματα που είναι γνωστά σε εσάς, αλλά να γίνει. Κλείνω λέγοντας ότι σας είμαστε ευγνώμονες που υπάρχετε, μας δίνετε την όθηση, μας παρακινείτε να είμαστε ενεργοί όσο πρέπει και περισσότερο από όσο πρέπει, και το παράδειγμά σας ελπίζω και εύχομαι ότι θα το ακολουθήσουν και άλλες πολιτικές δυνάμεις, γιατί θα κλείσω όπως άρχισα, η μνήμη διατηρείται μόνο με την αλήθεια και τη γνώση που προσφέρουν προσπάθειες όπως αυτών των ανθρώπων. Συγχαρητήρια για τη διοργάνωσή σας και πάλι σας λέω ότι μας τιμάτε με το να μας συγκαταλέγετε στους ανθρώπους που προσκαλείτε για να είμαστε κοντά σας. Ευχαριστώ πολύ. Θα δώσουμε τον λόγο τώρα, τελειώνει η δικιά μου δουλειά στη Λαλέ. Ο Τουφάν Σεσλή θα μας κάνει την πρώτη ανακοίνωση με τίτλο «Το γενεαλογικό δέντρο του Τουπαλοσμάν». Το ποιος ήταν ο Τουπαλοσμάν δηλαδή, θα το μάθουμε σήμερα. Εγώ θα κάνω τη διερμηνία και ζητάω την υπομονή σας για τη μετάφραση, γιατί μερικές φορές είναι λίγο κουραστικό να ακούτε δύο φορές. Günler. Öncelikle bizi davet eden kurumlara ve toplantıya katılan kişilere teşekkür ettiğimizi söylemek isterim. Γεια σας. Πρώτα απ' όλα θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όσους μας έχουν καλέσει εδώ και σε όσους που είναι ήδη εδώ μαζί μας σήμερα. Topal Osman, Osman Feridunzade, Pontus halkının katili olarak bilinir. Hatalı olarak kendisi ve çetesi Laz olarak tanımlanmıştır. Oysa onun ailesi Çepni'dir. O Topal Osman, o Osman Feridunzade, είναι γνωστός όπως ο δολοφόνος του Ποντιακού λαού. Απλά κατά σφάλμα, κατά λάθος, είχε αναγνωριστεί ο ίδιος και ο τσετές του ως Λαζί. Και επίσης ο Οσμάν και η οικογένειά του έρχονται από, είναι τσεπνίδες. Topal Osman Lazlara hiç güvenmeyen bir insandı çünkü o dönemde Lazların arasında Bolşevik sempatizanlığı çok yaygındı. Ο Topal Osman δεν εμπιστευόταν καθόλου στους Λαζούς, γιατί ανάμεσα στους Λαζούς
υπήρξε συμπάθεια για Μπολσεβίκους. 1883 doğumlu. Babası orta halli bir tüccar. Dedesi kaptanlık yapan biri. Yani orta halli bir ailenin çocuğudur. Ο μπαμπάς του ήταν ένας έμπορος, επίσης και ο παππούς του ήταν ένας καπετάνιος. Όπως καταλαβαίνετε, προερχόταν από μια οικογένεια μεσαίας τάξης. Topal Osman okuma yazma bile öğrenemeden okuldan zayıf tasdikname ile atılmış biridir. Yani cahildir. Ο Topal Osman είχε διωχθεί από το σχολείο πριν αρχίσει να γράφει και να διαβάζει. 20 yaşında Panazoğullarının kızı Hatun Hanım'la adam olsun diye evlendirilir. Kayınpederi zengin bir insandır. Όταν έγινε 20 χρονών ο Topal Osman, παντρεύεται με την κυρία Χάτσον για να φτιάξει οικογένεια και για να γίνει άνδρας, όπως λέμε στα τουρκικά. İlk evliliğinden iki çocuğu olur. İkisi de erkektir. İkinci eşi Zehra Hanım'dan bir çocuğu olmaz. Από το πρώτο γάμο του έχει δύο γιους και από το δεύτερο γάμο δεν έκανε παιδί. Tecavüz ettiği 15 yaşındaki bir Ermeni kızdan çocuk sahibi olduğuna dair gazetelerde haberler çıkmış. Tecavüz Büyük Millet Meclisi'nde de konu olmuştur. Επίσης έχουν βγει ειδήσεις στις εφημερίδες ότι είχε βιάσει μια κοπέλα 15 χρονών από αρμένικης καταγωγής που είχε βιάσει και οι ειδήσεις λένε ότι είχε ένα παιδί από αυτή την κοπέλα και όλο αυτό το θέμα είχε συζητηθεί και στη Βουλή της Τουρκίας. Topal Osman yağma, tecavüz, köy yakma işlerini iyi bilirdi ama ticaretten hiç anlamazdı. Onun el koyduğu mülkler ve çaldığı paraların idaresiyle abisi Hasan Bey ilgilendi. Hasan Bey'i Türkiye Cumhuriyeti'nin iktisadi politikasına yön verilen İzmir toplantısında tüccar delege olarak görürüz. Ο Topal Osman δεν ήξερε πολύ καλά από εμπόριο, ήξερε όμως από δολοφονίες, από λαϊλασίες, οπότε τα χρήματα που έπαιρνε μετά από αυτές τις πράξεις του, ο αδερφός του τα διαχειριζότανε και ήταν και αντιπρόσωπος στην Επιτροπή Οικονομίας στη Σμύρνη, βλέπουμε το όνομα του αδερφού του. 1908 yılına kadar kabadayılık yapan, ufak tefek tütün kaçakçılığı yapan biriydi. 1908 ikinci meşrutiyeti ile İTC'nin iktidarı ayan beyan ortaya çıkınca Topal Osman İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne katıldı. Μέχρι το 1908 ο Topal Osman έκανε αυτές τις πράξεις που λέγαμε, δολοφονίες και λαϊλασίες και βιασμούς, ενώ με την ίδρυση του κόμματος Ένωσης και Πρόοδος στις 23 Ιουλίου του 1908 μπήκε σε αυτό το κόμμα και έγινε μέλος. Χουσίσι Κομιτέα alındı. Χουσίσι Κομιτέα giren diğer genç insanlar gibi rejide kolcu yapıldı ve silah taşıma yetkisini aldı. Μπήκε στην ειδική επιτροπή του κόμματος και μπήκε στο τμήμα ασφάλειας που ήταν οι ομάδες που μπορούν να έχουν, να έχουν όπλα και έτσι και πληρωνόταν και είχε όπλα πάνω του. Onun ulusal kurtuluşçu olduğunu söyleseler de reji emperyalist tekellerin kurumuydu ve Topal Osman da onların koruyuculuğunu yapıyordu.
Και επίσης είχε μπει στην Οθωμανική εταιρεία καπνού ως άνθρωπος της ασφάλειας, σε αυτό το τμήμα ασφάλειας. Και αυτή η εταιρεία ήταν λειτουργούσε υπό την αιγίδα των εμπεριαλιστικών κρατών και αυτός ήταν υπεύθυνος για την ασφάλεια. 1912 Sopalı seçimlerinde İtiraf Partisi adayını linç edip dövmekten hüküm giydi. Στις εκλογές του 1912, αυτά λέγονται και οι εκλογές με ξύλο, γιατί το Παλοσμάν καταδικάστηκε επειδή είχε ρίξει ξύλο, είχε δείρει έναν άλλο βουλευτή. Balkan Savaşı'na gönüllü yazıldığı söylenir, doğru değildir. 29 yaşında redif yani yedek birlikten askere alınmıştır. Lene oti ihe bis tus Balkanikus polemus os ethelontis, ala afto den ine alithia. Bacağından bıçakla yaralandığına dair anlatım da doğru değildir. Bulgar topçusunun İlk ateşinde, savaşın ilk günlerinde yaralanıp topal kalmıştır. Επίσης λέγεται ότι τον είχαν μαχαιρώσει στο πόδι και γι' αυτό ήταν κουτσός, αλλά και αυτό δεν είναι αλήθεια. Είχε έρθει ένα βλήμα στο πόλεμο από βουλγαρικό μέτωπο στο πόδι του και έτσι έγινε κουτσός και που είναι και σημαίνει τοπάλ. Σημαίνει κουτσός. Birinci Dünya Savaşı'nda Ruslar Hurşit çayına geldiğinde ona karşı gönderilen teşkilatı mahsusa gruplarından biridir. Στον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο ήταν στην ομάδα. Bu cepheden kaçmıştır. Çünkü o köy yakmayı bilir, cephe savaşını bilmez. Kendi cephe komutanı tarafından 50 sopa cezası almıştır ve dayak yemiştir. Είχε μπει στο μέτωπο, στο πρώτο παγκόσμιο πόλεμο, αλλά και εκεί δεν είχε μεγάλη επιτυχία και τον είχαν διώξει από το μέτωπο, γιατί αυτός δεν ήξερε τίποτα άλλο εκτός από δολοφονίες και λαϊλασίες. Και είχε πάρει μεγάλη τιμωρία στο μέτωπο, πριν διωχτεί. Daha sonra Nemlizadelerin damadı olan askeri yetkili tarafından koruma altına alınmış ve kaçak askerleri yakalama bahanesiyle bir çete kurmuştur. Και μετά μπήκε υπό την αιγίδα ενός στρατιωτικού και με την δικαιολογία του να πιάσουν τους λιποτάκτες, μπήκε υπό την αιγίδα αυτού του στρατού και έτσι νόμιμα κυνηγούσε τους λιποτάκτες. 1915-16 Pontus ve Ermeni katliamlarında aktif rol almıştır. Devlet adına katliamlar yapmıştır. İhe παίξει πολύ σημαντικό ρόλο στις δολοφονίες, στις γενοκτονίες των Αρμένων και των Ελλήνων το 1915 και αντίστοιχα 16. 37. Fıkra komutanı Pir Selimoğlu Hamdi Bey ile işbirliği yapıp sahte faturalarla orduyu dolandırmışlardır. Επίσης με έναν κύριο Χαμδί Μπέι που ήταν στο στρατό έχουν κάνει πλαστά τιμολόγια και έτσι είχαν κλέψει χρήματα και από το στρατό. 1917 Bolşevik devrimi ile Ruslar geri çekilince meydan Topal Osman gibi çetelere ve çetecilere kalmıştır. Και όταν έφυγαν οι Ρώσοι με την επανάσταση του 1917, όλο το περιβάλλον, όλος ο χώρος έμεινε στα χέρια του Topal Osman και τους παρομοιούς τους στους άλλους τσετέδες. Yerli mülki amirler tarafından, sivil gruplar, kiliseler tarafından hakkında onlarca rapor yazıldı ve bunlardan bir tanesinden Sivas Divanı Harbi'ne sevk edildi. Από διάφορους φορείς, όπως εκκλησίες ή άλλες οργανώσεις, έχουν γίνει δεκάδες
αναφορές σχετικά με τις πράξεις τους, καταγγελίες, και μία από αυτές τις καταγγελίες έχει πάει στα στρατιωτικά δικαστήρια του Σίβας. Topal Osman belediye başkanlığı koltuğuna Giresun'da silah gücüyle oturdu. Çünkü o zaman tapuları belediye düzenliyordu. Μετά από αυτό, ο Topal Osman κάθισε στην καρέκλα του Δημάρχου της Κυριασούντας, πάλι με όπλα, όχι με εκλογές, και ο λόγος που είχε γίνει δημάρχος, γιατί τότε η τίτλη ιδιοκτησίας ήταν στον έλεγχο των δημαρχιών. El konulan mülkleri borcu var gibi gösterip, belediyeye olan borcunu tahsil etmek için satışa çıkar gibi gösteriyor ve kendi yakınları tarafından alınıyordu. Αυτό που έκανε ως δήμαρχος της Κυριασούντας τότε, έκανε κατασχέσεις σε διάφορα σπίτια, μετά τα έδειχνε με τα πλαστά χαρτιά, σαν να χρωστούσαν οι ιδιοκτήτες, και μετά πουλούσε αυτά τα κατασχεμένα σπίτια και κτίρια και διάφορα ακίνητα και έπαιρνε όλα τα χρήματα. 1918 aralığından 1919 Nisan'ına kadar yaşayan Kars Cumhuriyeti diye bilinen küçük devletçiğin Giresun temsilcisi olarak da atanmıştı. Επίσης, μετά την περιπέτεια του Δημάρχου, έγινε αντιπρόσωπος της Δημοκρατίας Κάρς, που κράτησε, ήταν μια προσωρινή κυβέρνηση στο Κάφκασο, και εκεί έγινε αντιπρόσωπος. Mustafa Kemal Samsun'a gelip Amasya'ya geçti. Topal Osman'la görüşerek onunla bir anlaşma yaptı. O Mustafa Kemal πήγε στη Samsun'da και κάνοντας μια συνάντηση με τον Topal Osman, έκανε μια συμφωνία. Topal Osman tehcir suçlusu olarak aranıp yargılanmak için İstanbul'a götürülmek istenirken, Mustafa Kemal'in İstanbul'a yazdığı mektup sayesinde affa uğradı. Ήταν ένα σημείο που ο Topal Osman παραλίγο θα έφευγε στην Κωνσταντινούπολη για κατηγορίες εγκαθάρισης των διάφορων λαών, αλλά με μια επιστολή του Μουσταφά Κεμάλ αυτό σταμάτησε. İkinci bir istekle 168 çeteci katil daha affedildi. Topal Osman onların başına atandı. Και έτσι, με μια αμνηστία που έγινε, με μια δεύτερη αμνηστία, 168 δολοφόνοι και άλλοι κρατούμενοι τέτοιων εγκλημάτων πήρανε αμνηστία και ο Topal Osman έγινε ο πρόεδρός τους. Şark Harekatı diye bilinen operasyona katıldı. Πήρε μέρος στην επιχείρηση Ανατολίας, επιχείρηση Ανατολής. Ermeni katliamında görev almayı reddeden Kürtleri tasfiye etmek için gittiğinde yolu üzerindeki Rum ve Ermeni köylerini yakıp yağmaladı. Το καθήκον του ήταν να κυνηγήσει τους Κούρδους που αρνιούνταν να δολοφονούν τους Αρμένιους. Οπότε πάνω στον δρόμο του Topal Osman πηγαίνοντας προς τα εκεί, έκαιγε όλα τα χωριά και δολοφονούσε συνεχώς. Topal Osman'ın çetesinin Mustafa Kemal'e koruma birliği olarak gönderilmesine neden olan öneri Trabzon milletvekili Ali Şükrü Bey'den yapılmıştı. Επίσης υπήρχε μια πρόταση για τον Topal Osman να γίνει στην ειδική ομάδα ασφάλειας του Μουσταφά Κεμάλ. Και αυτό είχε προτείνει ο Αλί Σουκρού. Bu çete sonra Ali Şükrü'yü de öldürecekti. Αλλά αυτός ο çetes μετά θα δολοφονούσε και τον Αλί Σουκρού στο μέλλον. Koçgiri katliamında Kürt halkının Zaza olarak bilinen köyleri tamamen yakılıp yok edilirken, karlı günlerde sırf önden gidip
yolu açsınlar diye 120 Kürt genci önden, Rum genci önden yürütülüp ölümüne kadar çalıştırıldılar. Και στη σφαγή του Κότσγυρη, το Παλοσμάν, εκεί που πήγαιναν στα χωριά των Κούρδων, ειδικά των Ζαζά, χρησιμοποίησαν 120 Ρωμιούς νεαρούς της περιοχής για να ανοίξουν τον δρόμο και έτσι τους δολοφόνησαν με αυτόν τον τρόπο σε τάγματα εργασίας. Bu seferi yaparken Giresun Filarmoni Orkestrası'ndan 10 Rum müzisyeni ailelerini rehin alarak kendisine bando takımı yaptı ve onların soydaşlarını yakıp işkence ederken onlara bando çaldırdı. Και επίσης έκανε μια ορχήστρα από 10 μουσικούς Ρωμιών, κρατώντας υπό έλεγχο τις οικογένειές τους με το ζόρι, τους έβαζε να παίζουν την ώρα που αυτός δολοφονούσε. Merzifon katliamında görev aldı. Merzifon katliamında aldığı, yağmaladığı malları Çorum'a gittiğinde bir pazar açarak, 24 saat boyunca bir pazar açarak sattı. Επίσης πήρε μέρος στη σφαγή της Μερζιφούντας το 1921 και όλα τα υπάρχοντα που έχει κάνει κατάσχεση και λαιλασίες πήγε στην πόλη Τσόρουμ και άνοιξε ένα πάγκο για 24 ώρες και πούλησε εκεί όλα αυτά τα υπάρχοντα που είχε κλέψει. Merzifon katliamından kaçan bir kişi ve Giresun Filarmoni Orkestrası'ndan sağ kurtulmayı başaran bir kişi her iki olayı da anlatan birer kitap yayınladılar Yunanistan'da. Δύο άτομα, ο ένας που είχε επιζήσει από τη σφαγή της Μερζιφούντας και ο άλλος ήταν σε αυτή τη φιλαρμονική ορχήστρα που είχε ιδρύσει, είχε ζητήσει το Παλοσμάν, έχουν γράψει από ένα βιβλίο στην Ελλάδα. Cephe gerisini temizleyen Kemalist güçler Sakarya Savaşı'na girdiler. Μετά οι κεμαλικές δυνάμεις που καθάριζαν το πίσω από το μέτωπο, μετά μπήκανε στον πόλεμο Σακαρίας. Giresun'dan 42 ve 47. alaylar da bu savaşta yer aldılar. Και έτσι μπήκανε με τις ομάδες 42 και 47 σε αυτό τον πόλεμο. Topal Osman'ın Fahri komutanı olduğu 47. alay ilk Mangal Dağı Savaşı'nda %70'i kaçıp rezil olunca Topal Osman Rum müzisyenleri kurşuna dizdi. Η ομάδα στρατιωτικών με αριθμό 47, που ο Topal Osman ήταν ο αρχηγός της αυτής της ομάδας, όταν όμως σε μια μάχη που δεν μπόρεσε να κερδίσουν και το 77% των της ομάδας του είχαν δραπετεύσει, από τα νεύρα του έκανε σφαγή σε όλη αυτή την ορχήστρα μουσικών που λέγαμε. Kahya Yahya cinayetinde Topal Osman bir fiil yer almadı ama onun Ankara'da Mustafa Kemal'e verdiği, koruma olarak verdiği iki çeteci yine Mustafa Kemal'in ilk koruması ile birlikte onun komutanlığında Trabzon'a gidip Kahya Yahya'yı öldürdü. Στην δολοφονία του Kahya Yahya δεν πήρε μέρος ο ίδιος προσωπικά, αλλά οι δύο άνδρες του από την ομάδα του με τον πρώην άνθρωπος που έκανε κρατούσε την ασφάλεια του Κεμάλ, πήγανε και αυτοί δολοφόνησαν τον Kahya Yahya. Bu suikast timinin komutanı İsmail Hakkı Tekçe ölene kadar el üstünde tutuldu. Topal Osman'ın öldürülmesi ve kafasının kesilmesi de ona nasip oldu. Και ο Ισμαήλ, που ήταν ο αρχηγός αυτής της ομάδας δολοφονίας του Kahya Yahya,
έγινε σαν ήρωας και στο, μετά αργότερα στο μέλλον αυτός ήταν υπεύθυνος και για την δολοφονία του Τόπα Λοσμάν. Kahya Yahya'nın öldürülmesi de, Ali Şükrü'nün öldürülmesi de Ankara hükümetiyle Trabzon Milli Müdafaa Cemiyeti'nin iktidar çatışmasının sonucuydu. Οι δολοφονίες αυτές, οι δύο δολοφονίες του Kahya Yahya και μετά του Ali Şükrü Bey ήταν στην ουσία η αιτία, ο λόγος που της μάχης που είχε η Άγκυρα με την κυβέρνηση της Τραπεζούντας. Ali Şükrü Bey de Pontus düşmanıydı. Öyle ki Trabzon'da hasta olan yaşlı bir Pontuslunun İstanbul'a tedavi için gönderilmesine izin verildiği zaman mecliste kızmış, hepsi ölsün, gebersinler diye bağırmıştır. Και ο Ali Şükrü ήταν πολύ εχθρός με τους πόντιους, όταν είχαν ζητήσει ειδική άδεια για έναν άρρωστο Ρώμιο στο Πόντο για να μεταφερθεί σε μεγάλη πόλη στην Άγκυρα. Αυτός είπε, μη δώστε άδεια, να πεθάνει αυτός, να πεθάνουν όλοι, να ψοφήσουν όλοι. Peki Ali Şükrü'yü neden öldürdüler? Γιατί όμως σκότωσαν τον Ali Şükrü? Mustafa Kemal'in başkomutanlık yasasıyla tüm meclis yetkilerine sahip olması 3 aylık bir süre için verilmişti. Bu süre dolmuştu. Ali Şükrü yeniden uzatılmasına karşı çıkıyordu. Γιατί ο Μουσταφά Κεμάλ είχε πλήρη δύναμη και εξουσία στη Βουλή, που ήταν το αποτέλεσμα μιας ειδικής απόφασης που θα κρατούσε 3 μήνες. Και ήταν, όταν έφτασε το τέλος του τριμήνου, ο Ali Şükrü δεν συμφώνησε να γίνει παράταση. Lozan Anlaşması'nda önerilen maddelere karşıydı. Bu meclis misak-ı milli için yemin etti. Hiçbir toprak vermeyiz diye savunu yaptığı için Mustafa Kemal ceketinin cebinde taşıdığı tabancaya elini atarak mecliste Ali Şükrü'nün üstüne yürüdü. Ο Ali Şükrü πάλι δεν συμφωνούσε με τη συνθήκη της Λοζάνης και έλεγε «Εμείς δεν θα δώσουμε ούτε ένα μικρό κομμάτι γης σε κανέναν». Και αυτό εκνεύρισε πάρα πολύ τον Μουσταφά Κεμάλ και αυτός έβαλε το χέρι του στο όπλο που κρατούσε στη μέση του και πήγε προς τα πάνω του στη Βουλή. 200 kişiye çıkan Çankaya Cumhurbaşkanlığı Koruma Birliği'nin komutanı olan Topal Osman ve arkadaşları bu yüzden Ali Şükrü'yü öldürdüler. Και γι' αυτόν τον λόγο ο Topal Osman με την ομάδα του με 200 άτομα σκότωσαν τον Ali Şükrü. Mustafa Kemal her şey ortaya çıkmasına rağmen son dakikaya kadar Topal Osman'a operasyon yapılmasına izin vermedi. Çünkü başkomutandı, tüm yetkiler ondaydı. Topal Osman'ına operasyon yapılmasına Mustafa Kemal son ana kadar izin vermedi. Çünkü yok. Mustafa Kemal başkomutandı, tüm yetkiler ondaydı, izin vermedi. Αλλά μέχρι τελευταία στιγμή δεν έδωσε άδεια για τη δολοφονία του Topal Osman. Ο Μουσταφά Κεμάλ ακόμα είχε όλη την πλήρη εξουσία. Meclis başkanı, o zaman ben bunu yarın meclise anlatmak zorunda kalacağım denildiği zaman, peki o zaman diyerek izin verdi ve hemen Çankaya Köşkü'ne saldırılacağını düşünerek Çankaya Köşkü'nü terk etti. Και ο πρόεδρος της Βουλής, όταν είπε ότι δεν μπορούμε να μην τον σκοτώσουμε. Οπότε τότε έδωσε την άδεια ο Μουσταφά Κεμάλ και φοβούμενος ότι θα γινόταν μια επίθεση στο παλάτι, στο κτίριο, στο Τσάνκαια, στο προεδρικό παλάτι, έφυγε από εκεί. Topal Osman saldırıya uğradığı zaman ihanete uğradığını düşünerek Çankaya Köşkü'ne, Cumhurbaşkanlığı Köşkü'ne ateş açtı ve orayı basarak Mustafa Kemal'i öldürmek istedi. Και όντως το Topal Osman πήγε και έκανε επίθεση στο παλάτι του Τσάνκαια και ήθελε να δολοφονήσει τον Μουσταφά Κεμάλ. Αλλά Μουσταφά Κεμάλ geceden kaçmıştı.
Αλλά ο Μουσταφά Κεμάλ είχε ήδη φύγει την προηγούμενη νύχτα. Yaralı yakalanan Topal Osman kafası kesilerek öldürüldü ve öldürüldüğü yere gömüldü. Topal Osman τον έπιασαν με πληγές τραυματισμένο, έκοψαν το κεφάλι του και τον έθαψαν ακριβώς στο σημείο που είχαν κόψει το κεφάλι του. Ancak meclis asılmasına karar verdiği için αλλά η Βουλή είχε ήδη αποφασίσει να κρεμαστεί ο Topal Osman. Meclis önünde asıldı fakat kafası olmadığı için ayaklarından asılarak 3 saat teşhir edildi. Και έτσι κρεμάστηκε μπροστά στη Βουλή, αλλά επειδή δεν είχε κεφάλι πλέον, κρεμάστηκε από τα πόδια του. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Ευχαριστούμε πολύ τον Τουφάν Σισλή. Teşekkür ederim Tufan. Ο άνθρωπος αυτός, όπως σας είπα, ήρθε από τη Σμύρνη για να μας πει εν ολίγης ποιος ήταν το Topal Osman. Κρατάω δύο στοιχεία. Δεν είναι λοιπόν σύμφωνα με τα τουρκικά επίσημα αρχεία του Tufan Sisli, λαζός όπως μας λένε, γιατί η λαζή είναι ένα μη τουρκικό φύλο από τον Κάφκασο που υπήρξε και χριστιανικό κάποτε, μετά έγινε μουσουλμανικό, αλλά ήταν τσεπνή. Τσεπνίδες είναι ίσως από τους λίγους κατοίκους σύγχρονης Τουρκίας που μπορούν να επέρονται για την πραγματική τους τουρκική καταγωγή. Τους ξέρουμε εμείς στην Τραπεζούντα που είναι στην περιοχή του Έρεγλη, του Γκιόρελε, κοντά στην Τραπεζούντα πέρα από τα Πλάτανα. Δηλαδή είναι η περιοχή των Τσεπνίδων, οι οποίοι όμως και αυτοί παίζουν λίρα γιατί ο πολιτισμός του Πόντου έπιασε και αυτούς. Ευχαριστούμε τον Τουφάν. Όλα τα άλλα που ακούσατε για το πώς κατέληξε ο Topal Osman. Εγώ δεν έχω να σχολιάσω κάτι τώρα. Ελπίζω να φύγουμε όλοι σοφότεροι. Το λόγο δίνουμε στον κύριο Νευζά τον Αράν, ένα κατακτικό κύριο από τη Μαλάτια. Που... στο τέλος, στο τέλος, στο τέλος. Δίνουμε την άδεια στον κύριο Γιαννούλη να φύγει. Είναι ο μοναδικός βουλευτής που ήρθε. Καταλαβαίνουμε γιατί δεν ήρθαν όλοι οι άλλοι από όλα τα κόμματα και το δικό του, διότι φαίνεται ότι αυτό το θέμα δεν είναι αρεστό ούτε στην Ελλάδα ούτε στην Τουρκία. Ο κύριος Σοναράν έχει το λόγο για την εκαθάριση των χριστιανών στην Ανατολία. Nikos Kapetanis Derneği'ne ve sizlere teşekkür ederim. Bizleri buluşturdu. Sabrınızı zorlamayacağım ama teknik olarak malum Türkçe ve Yunanca çeviri hayli sıkıntılı oluyor. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας και στο Σωματείο Νίκο Καπετανίδη που μας συμμάζεψε εδώ όλους μαζί σήμερα για αυτή τη συνάντηση. Ξέρω ότι τεχνικά είναι λίγο δύσκολο και θέλει υπομονή όταν είναι και η μετάφραση. Olabildiğince kısa okumaya ve anlatmaya gayret edeceğim. Θα προσπαθήσω να κάνω λίγο σύντομα και γρήγορα. Benim konum Hristiyanların Anadolu'dan tasfiyesinin ikinci aşaması 1919-1922. Το θέμα μου είναι η δεύτερη φάση της εγκαθάρισης των χριστιανών από την Ανατολή, το 1919 και 1922. Balkan Hristiyan milletleri Osmanlı sömürge zincirini koparttıktan sonra hedefteki millet Anadolu Hristiyanları, özellikle Ermenilerdi. Πρώτα, οι χριστιανοί λαοί των Βαλκανίων έφυγαν από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, από τις αλυσίδες της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Μετά ήταν η σειρά των χριστιανών της Ανατολίας και των Αρμενίων. Χριστιανάρα, can ve mal güvenliğine sahip, eşit vatandaş gözüyle bakılmadı. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία δεν έβλεπε τους χριστιανούς ποτέ ως ίσους πολίτες, ούτε για τη ζωή τους, ούτε για τα υπάρχοντά τους. Bu 1878'den 1922'ye değişmedi. Cumhuriyet yıllarında da aynen devam etti. Αυτό δεν άλλαξε από 1878 μέχρι το 1922. Και επίσης συνέχισε και στην εποχή της δημοκρατίας. Türkiye'de iki tane akademiyanın ve hakim tarih yazımı prensibi olarak iki konu es geçilir. Στην Τουρκία υπάρχουν δύο θέματα που κανείς δεν μιλάει για αυτά τα θέματα, ούτε οι ακαδημαϊκοί, ούτε οι υπόλοιποι.
Birincisi Anadolu özelinde Ermenilerin ve genelinde Hristiyanların canıyla malıyla tasfiyesi ve diğeri de yakıcılığını halen yaşadığımız devletin Kürt politikasıydı. Το πρώτο θέμα αυτό είναι η εγκαθάριση των Χριστιανών και των Αρμενίων ειδικά στην Ανατολή. Και το δεύτερο είναι αυτό που ακόμα που μας καίει και σήμερα, είναι η πολιτική σχετικά με τους Κούρδους. Ακαδημία, bu iki konuya dikkat ederek çalışmasını sürdürüyordu. Γενικά η ακαδημαϊκή ήταν προσεκτική να μην αγγίξουν αυτό το θέμα. Ακαδημίανον ρεσμί ιδεολογίνιν bu düşmanlaştıran politikasını aşamadı. Ve barikatı aşan çalışmalarsa istisnaydı. Και έτσι δεν μπόρεσαν να περάσουν αυτό το εμπόδιο ποτέ και ήταν πολύ λίγες οι μελέτες που είχαν καταφέρει να περάσουν αυτό το εμπόδιο πάνω σε αυτά τα θέματα. Maalesef sisteme alternatif programla yola çıkan devrimci sosyalist hareketler de yetersiz kaldı. Επίσης, τα εναλλακτικά προγράμματα που είχαν οι επαναστάτες, οι σοσιαλιστές, αλλά τα κινήματά τους έμειναν πολύ λίγα. Rum devrimci Rigas'ın ve Ermeni devrimci Paramaz'ın mücadelesini ancak yakın yıllarda öğrenmiştik. Εμείς πολύ αργά μάθαμε, δηλαδή τα τελευταία χρόνια, τον αγώνα του Παραμάς που ήταν επαναστάτης από Αρμένιος επαναστάτης και του Ρίγα τον Έλληνα. Ve Nikos Kapatanis'te ben bu toplantı nedeniyle öğrendim. Και εγώ έμαθα λόγω αυτής της συνάντησής μας σήμερα, έτσι άκουσα για πρώτη φορά για τον Νίκο Καπετανίδη. Osmanlı Balkan Savaşı'yla 1878'de Balkan milletleri özgürlüğe kavuştuktan sonra Abdülhamit Anadolu Hristiyanlarında ve özellikle Ermenilere yönelik Ermenilerin tasfiyesi politikasında yoğunlaştı ve Hamidiye alaylarını seferber etti. Μετά τους Βαλκανικούς πολέμους, ο Αμπτυλαμίτ επικεντρώθηκε πάνω στους Αρμένιους και έτσι άρχισε η εγκαθάριση των Αρμένιων. Bu dönemde Abdülhamit'in Ermenilere yaptığı 1895-96 yıllarda dört fiil şunlardı. Επίσης έχει δημιουργήσει το στρατό Χαμίδιε για αυτόν τον λόγο, για την εγκαθάριση των Αρμένιων και είναι τέσσερα, μπορούμε να πούμε, σε τέσσερα κομμάτια τι έκανε ο Abdülhamit πάνω σε αυτό το θέμα. Avrupa'da basınının Le Figaro'nun yazdığına göre 300 bin, Osmanlı kayıtlarına göre 20 bin Ermeni öldürülmüştür. Σύμφωνα με την εφημερίδα Le Figaro, 300.000 και σύμφωνα με την Οθωμανική Αυτοκρατορία, το πιο πολύ 20.000 Αρμένοι έχουν δολοφονηθεί. Ερμενιλέρ, canını kurtarmak için köy köy İslamlaştırılmıştır. Μετά η δεύτερη φάση, το δεύτερο πράγμα που έκαναν ήταν η ισλαμοποίηση των χωριών των Αρμένιων. Bir kısım Ermeniler Rusya Ermenistan'ına kaçmıştır. Bu sayı 1910 yılında Sadrazam İbrahim Hakkı'nın açıkladığına göre 60 ve 70 bin civarındadır. Η τρίτη φάση ήταν οι Αρμένοι άρχισαν να δραπετεύουν στη Ρωσία. Και 1910, σύμφωνα με τον Ιμπράιμ Ακ, που ήταν ο Σαδράζαμ, ήταν 60 με 70 χιλιάδες άτομα αυτοί που είχαν φύγει. Öldürülen ve kaçan Ermenilerin malına, mülküne el konmuştur. Bu konuda hazırlanan bir rapor 1910-11'de Ermeni Patrikhanesi'ne sunulmuştur. Και η τέταρτη φάση είναι τον δολοφονή. Οι περιουσίες έγιναν κατασχέσεις στις περιουσίες των Αρμένιων που έχουν δολοφονηθεί ή που είχαν δραπετεύσει στη Ρωσία. Και αυτό έχει συζητηθεί και στην Οθωμανική Βουλή. Bu konular 1908'den sonra meclis-i mebusanda tartışılmıştır. Fakat çözüm sağlanmamış
Ermenilerin can ve mal güvenliği sağlanmamıştır. Παρόλο που συζητήθηκε στη Βουλή όλα αυτά τα συζητήθηκαν αυτά τα θέματα, δεν είχε κανένα αποτέλεσμα, καμία επίπτωση και έτσι οι ζωές και οι περιουσίες των Αρμένιων πάλι ήταν εκτός ελέγχου. Abdülhamit'in Anadolu'da Ermeniler yaptığı Anadolu Hristiyanlardan arındırma politikası 1913'ten sonra İttihatçı hükümetin ana politikası haline gelmiştir. Αυτή η πολιτική του Abdülhamit, η ισλαμοποίηση των χριστιανών της Ανατολίας από τον 1913 έγινε η επίσημη πολιτική των νέων Τούρκων. İttihatçı Talat 1915'te Ermenilere ne yaptığını itiraf etmiştir. O Talat από τους Νεοτούρκους το έχει ομολογήσει τι έχει κάνει το 1915 στους Αρμένιους. 1915 Temmuz ortasında 3 ayda Abdülhamid'in 33 yılda becerebildiğinden daha fazla Ermeni'yi ezip geçmiş olmakla övünmüştür. Σύμφωνα με τη δήλωσή του, ήταν πολύ υπερήφανος ότι είχε σκοτώσει περισσότερους Αρμένιους από ό,τι είχε καταφέρει ο Abdülhamit σε 33 χρόνια. Talat bu itirafıyla Abdülhamit'in takipçisidir. Και έτσι επίσημα ο Talat ήταν ο ακόλουθος του Abdülhamit σε αυτή την πολιτική. 1919-22 yıllarda ki Hristiyanları tasfiye politikasının icracısı Mustafa Kemal de bunların takipçisidir. Και ένας άλλος ακόλουθος το, από 1919 μέχρι 1920 ήταν ο Μουσταφά Κεμάλ. Üçünün de eylem birliği vardır. Abdülhamit, Talat ve Mustafa Kemal Türk devletinin üç kurucusudur. Ο Abdülhamit, ο Talat και ο Μουσταφά Κεμάλ, εκτός από την κοινή πολιτική τους, είχαν και ένα άλλο κοινό και οι τρεις ήταν από τους επίσημους ιδρυτές της τουρκικής δημοκρατίας. Anadolu'yu İslamlaştırmak, Türkleştirmek amacıyla Abdülhamit'in temellendirdiği Anadolu'dan Hristiyanların tasfiyesi planında 1. Paylaşım Savaşı yılları 1. ve resmen İstiklal Harbi denilen 1919-22 yılları ikinci aşamadır. Τα θεμέλια που έχει κάνει, έχει φτιάξει ο Abdülhamit με την εγκαθάριση των χριστιανών της Ανατολής, η πρώτη φάση ήταν μέχρι το 1919 και μετά ήταν, ξεκινούσε η δεύτερη φάση. 1919-1922'de vatandaş Hristiyanlar 3 cephede hedeftir. Μεταξύ 1919 και 1922 υπήρχαν τρία μέτωπα που οι χριστιανοί πολίτες ήταν στόχος. Bir güneyde iç hedef vatandaş Ermenilerdir. Το ένα ήταν στα νότια που ο στόχος ήταν οι Αρμένοι πολίτες. Batıda iç hedef vatandaş Rumlardır. Στην δύση ήταν οι Ρωμοί πολίτες. Kuzeyde vatandaş Pontos Rumlarıdır. Στα βορρά ήταν οι Πόντι Ρώμοι. İlk ikisini anlatmaya gayret edeceğim kısaca çünkü üçüncüsü Pontos Rumları ile ilgili iki diğer dostum burada konuşuyor. Εγώ θα προσπαθήσω να σας πω για τα πρώτα δύο, γιατί το τρίτο των Πόντιων, το κομμάτι με τους Πόντιους, θα μας πούνε οι άλλοι δύο ομιλητές. Ο ένας ήδη έχει πει. Güneyde yani Adana özür dilerim. Adana Antep hattında στα νότια, δηλαδή στη γραμμή από τα Adana μέχρι το Antep. Güneyde temelde gayri Türk ve gayri İslam vatandaşların varlığı fiilen reddedilmiştir, düşmanlaştırılmıştır. Η ύπαρξη των μη Τούρκων ή μη μουσουλμάνων πολιτών ποτέ δεν αναγνωρίστηκε και υπήρξε μια εχθρότητα από το κράτος προς αυτά τα πρόσωπα. İşgalci Fransa reddetmenin perdesiydi. Και η κατοχή της Γαλλίας ήταν μια άλλη φάση, μια κουρτίνα, ας πούμε, μπορούμε να πούμε, της αυτής της μη αναγνωρίσης. Düşman işgalci Fransa ile Ermenilerden oluşan Lejyoner Birliği'nin dışında tüm vatandaş Ermeniler olarak tanımlanmıştır. Ektos apo düşman
işgalci Fransa ile Ermenilerden oluşan Lejyoner Birliği'nin dışında tüm vatandaş Ermeniler olarak tanımlanmıştır. Εντάξει, συγγνώμη, βραχυκύκλωμα παθαίνω μερικές φορές. Ο εχθρός ήταν εκτός από την Γαλλία που, ήταν, που είχε τις δυνάμεις κατοχής στην Τουρκία και εκτός από τους Αρμένιους που ήταν στην ομάδα Λεγιονάριο της Γαλλίας. Όλοι οι υπόλοιποι Αρμένοι ήταν εχθροί. Bunun için Genelkurmay'ın hazırlamış olduğu Adana-Antep hattını anlatan Güney Savaşı kitabının sonuç bölümünü okumak yeterlidir. Για αυτό το θέμα μας αρκεί να διαβάσουμε το βιβλίο που έχει εκδώσει το Γενικό Επιτελείο της Τουρκίας, μόνο το τελευταίο το κομμάτι, την ενότητα, αν διαβάσουμε, θα βρούμε όλες τις πληροφορίες. Kısaca buraları geçmek istiyorum. Mustafa Kemal Sivas'ta Sivas Kongresi'ni tamamladıktan sonra özellikle Adana-Antep hattıyla ilgilenmiş, buralarda gayri nizami harp yapılacağını kararlaştırmış ve bunu ilgili birimlere aktarmıştır. İlgili birimlerde bölgedeki müdafaa hukuk cemiyetleri. Αφού ολοκληρώθηκε η διάσκεψη στο Σίβας, ο Μουσταφά Κεμάλ έκανε μια αξιολόγηση για τη γραμμή Άντανα, Μάρας, Άντεπ και Ούρφα και εκεί οι Αρμένοι ήταν επίσημα πλέον εχθροί και έχουν γίνει η ανάθεση καθηκόντος ως εξής. 1920'nin başında önemli bir gelişme şudur. Είναι ένα άλλο πράγμα που πρέπει να πούμε, είναι στις αρχές του 1920 ένα σημαντικό γεγονός. 8 Ocak 1920 tarihinde Osmanlı hükümetinin almış olduğu kararla sürgünden dönen, çünkü öyle bir karar alınmıştır, tüm herkesin malının kendilerine verilmesiyle ilgili bir kararname hazırlanmıştır. Υπήρξε μια διάταξη του νόμου που βγήκε 8 Ιανουαρίου 1920 από την Οθωμανική κυβέρνηση για τους ανθρώπους που επέστρεφαν από εξορία. Fakat bu malların iadesi meselesi sanki Adana Antep hattında İslam malı Hristiyanlara veriliyormuş gibi değerlendirilmiş ve düşmanlaştırmanın bir unsuru olarak kullanılmıştır. Σε αυτή τη διάταξη ήταν η επιστροφή των περιουσιών των ανθρώπων που γυρνούσαν από εξορία. Αλλά αυτό διερμηνεύτηκε σαν να έδιναν τις μουσουλμανικές περιουσίες σε χριστιανούς. Sonra da çeşitli bölgelerde cephe savaşları olmuştur vesaire. Onları üzerinde detaylı duracak değilim. Και μετά ama υπήρχαν διάφορα μέτωπα πολέμου, αλλά τώρα δεν θέλω να μιλήσω γι' αυτά. Ama sonuç olarak 20 Ekim 1921'de Fransa ile Türkiye anlaştığı zaman anlaşmanın 5. maddesi gereği iki tarafta kendi egemen olduğu topraklarında genel af ilan etmesi gerekirken Ankara hükümeti bunu ilan etmemiştir. Σύμφωνα με τη συμφωνία που έχει κάνει η Τουρκία με την με τη γαλλική κυβέρνηση και οι δύο πλευρές έπρεπε να κηρύξουν αμνηστία και στα εδάφη που είχαν υπό έλεγχό τους. Αυτό το έκανε η Γαλλία, αλλά η τουρκική πλευρά δεν το έκανε. Ve o an için Ekim 1921 itibariyle Adana Antep hattında bulunan Ermenilerin kalmayıp Suriye ve Beyrut'a gitmesi bir nevi teşvik edilmiştir. Geçti me kapyo tropo itane ligo dedi sana protina na dio na figun i armeni apo ekina ta edafi. Ve bu rakam 30 bin civarında Ermeninin gittiğinden bahsedilmektedir genel olarak. Bu cemiyetler meclisinden Nansen'e göre 100 bin rakamındadır. Και έτσι οι τουρκικές πηγές λένε ότι μετά από αυτή τη συμφωνία που δεν την τήρησε η τουρκική πλευρά έχουν φύγει 30.000 Αρμένοι από τα τουρκικά εδάφη
Ενώ σύμφωνα με τον Άνσεν ήταν αυτός ο αριθμός 100.000. Atana Antep attı. Ankara nazarında temizlendikten sonra hedefte yoğunlaşan Batı üzerinde duracağım. Και μετά το, αυτή τη γραμμή Adana Antep, μετά υπήρχε μια άλλη γραμμή που ήταν η δυτική γραμμή. 1919'da İzmir'e çıkan Yunanistan 2 yılda Bursa, Uşak, Kütahya, Eskişehir dahil pek çok vilayeti işgal etti. Το ελληνικό στρατός που 1919 που έφτασε στην Τουρκία πήγε προς τα μέσα Μπούρσα, Ουσάκ και διάφορες πόλεις. Riskli vatandaş zihniyetiyle işgalle illiyet bağı kurularak özelinde Rumlara ve genelinde Hristiyanlara vatandaş gözüyle bakılmadı. Και έτσι μετά από αυτό τους Ρωμιούς πολίτες της Τουρκίας τους άρχισε να βλέπει το κράτος ως εχθροί, ως επέκταση του ελληνικού στρατού. Ve bununla ilgili 1920 Ekim'inde hazırlanan bir kararname ile Hristiyanlara neler yapılacağıyla ilgili bir kararname ile bundan sonra geçmişte yapılanların devamı yönünde bir karar alındı. Και έτσι πάλι τον Οκτώβριο του 1920 βγήκε μια άλλη διάταξη του νόμου σχετικά με το τι έπρεπε να κάνουν στους χριστιανούς. Bu iki kalemdi. Yerinden yurdundan kovalamak, malına mülküne el koymak. Και αυτό ήταν, είχε δύο φάσεις. Το πρώτο ήταν η δίωξη ξεριζωμός και μετά να γίνει η κατάσχεση σε όλη την, όλες τις περιουσίες που θα έμενα. Zaten 23 Nisan'da Büyük Millet Meclisi açıldığında bu meclisin tüm mebusları Müslümandı, İslam'dı ve bu meclisin oluşmasında Hristiyanların seçime katılması ve aday olması fiilen engellenmiştir. Öyle karar alınmıştır. Όταν ιδρύθηκε η πρώτη βουλή στην Τουρκία, όλοι οι βουλευτές ήταν μουσουλμάνοι και ήταν Τούρκοι. Και έτσι και με τους νόμους είχαν αποκλείσει τους μη μουσουλμάνους και μη Τούρκους. Ve nitekim Mustafa Kemal, Ankara Müftüsü Mehmet Rıfat Börekçi'ye bir fetva hazırlatmış. Bu fetvada İzmir'e, Adana'ya, Maraş'a, Antep'e ve Urfa'ya saldıran düşmanın Müslüman olmayan uyruklularla el ele verdiğini, buna direnişin kutsal olduğunu belirten fetva hazırlatmış ve bu fetvayı Anadolu'da 153 tane müftiye imzalatmıştır. Και μετά από αυτό, ο Μουσταφά Κεμάλ ζήτησε από τον Μουφτή ένα φατβά που έλεγε, που βασικά για την κήρυξη των μην μουσουλμάνων της χώρας, σαν στοιχεία που συνεργάζονται με τον εχθρό που έχει μπει σε όλες αυτές τις πόλεις που είπαμε πριν. Konuyu daha uzatmak istemiyorum. Buraları hızlı geçmek istiyorum. Yunanistan'ın Ege'de batıdaki işgaline uygun olarak Ankara hükümeti o işgalin yakın çevresi Eskişehir, Kütahya, Afyon, Isparta, Bolu, Düzce, Denizli buradaki tüm Hristiyanları buna sürgün denilmez kovalamadır. Tamamen kovalanmasını kararlaştırmıştır. Και έτσι, εκεί που ήταν ο ελληνικός στρατός που είχε μπει στην Τουρκία, στις, ειδικά γύρω στις πόλεις Eskişehir, Kütahya, Afyon, Sparta, Denizli και Bolu, ήθελαν την καταδίωξη ή ξεριζωμό, θα έλεγα εγώ, των χριστιανών αυτών των περιοχών. Mayıs 1921 yılına kadar bu türden kovalama kararları alınmış ve sadece Mayıs 21'de, çünkü ilk karar Eylül 1920'dir. Mayıs 21'deki kararda sürülenlerin, kovalananların Elazığ'a, Sivas'a gönderilmesi ifade edilmiştir. Από το Σεπτέμβριο του 1920 μέχρι το Μάιο του 21 ήταν όλες αυτές οι αποφάσεις και αυτές οι ενέργειες που λέγαμε. Στις 5, το Μάιο του 21 πάρθηκε μια άλλη απόφαση για την εξορία αυτών των μην μουσουλμάνων στοιχείων στην πόλη Έλαζε. Ve sonunda
hızlıca, çabucak geçecek olursam, işte bir büyük taarruz sonunda 9 Eylül'e gelinmiştir. Yunan askeri Anadolu'dan kovalanmış ve ondan sonraki harekat bu sefer geride kalan Hristiyan milletlerle ilgili olmuştur. Burada yoğunlaşacağım. En συντομία τώρα δεν θέλω να το τρέψω κι άλλο, αλλά 9 Σεπτεμβρίου που διώχθηκε ο ελληνικός στρατός, μετά η κυβέρνηση επικεντρώθηκε στους χριστιανούς που είχαν μείνει στην περιοχή. Burada özetlemeye çalıştığım, işgalci Fransa ve Yunanistan'la ilişkilendirilen Türkiye vatandaşı Ermeniler ve Rumlarla ilgili politikalardı. Εδώ αυτό που θέλω, προσπαθώ να υπογραμμίσω, είναι οι πολίτες, Αρμένοι πολίτες και Ρωμοί πολίτες της Τουρκίας, που το κράτος προσπαθούσε να τους συνδέσει με κάποιο τρόπο με τις δυνάμεις της κατοχής της Γαλλίας και της Ελλάδας. Riskli vatandaş politiği, işgalci Fransa ve Yunanistan gittikten sonra da devam ettirilmiş, can ve mal güvenliği sağlanmamıştır. Αλλά αυτή η πολιτική συνέχισε και αφού έφυγε ο εχθρός, η Γαλλία και η Ελλάδα, και αυτοί οι άνθρωποι ποτέ δεν είχαν μια ασφάλεια για τη ζωή τους και για τις περιουσίες τους. Sağlansaydı 25 bin veya 30 bin vatandaş Ermeni Adana'dan kovalanmazdı. Αν είχε διασφαλιστεί η ασφάλεια αυτών των ανθρώπων, 25 ή 30 χιλιάδες Αρμένοι δεν θα άφηναν τα Άδανα. Sağlansaydı İzmir yakılmaz, yağmalanmaz, vatandaş Ermeniler ve Rumlar kovalanmazdı. Αν είχε διασφαλίσει η τουρκική κυβέρνηση αυτή την ασφάλεια που λέγαμε, η Σμύρνη δεν θα κεγότανε και δεν θα διώχναν τους Ρωμιούς πολίτες. Ve İzmir'de harp, İzmir harp ganimeti komisyonu kurulmazdı. Και έτσι δεν θα ιδρυόταν η Επιτροπή για τα Λάθυρα Πολέμου στη Σμύρνη. 1919-22'de vatandaş Hristiyanların sınır dışı kovalanması fiilen ve resmen vatandaşın kitlesel tasfiyesidir. Αυτή η δίωξη των πολιτών, χριστιανών πολιτών της χώρας από 1919 μέχρι το 20 ήταν ένας μαζικός ξεριζωμός, μια μαζική δίωξη. 19 Eylül 1922 tarihli Genelkurmay Harp raporuna göre Batı Anadolu'da işgal bitmiş ve vaktiyle Yunan ordusuna yardım eden Hristiyanlar, tırnak içinde rapordan aktarıyorum, sahile kovalanmaktadır madde 1 ve birçok ganimet ele geçmektedir madde 2. Harp raporunun 2 maddesi budur. 1. Hristiyanlar kovalanıyor. 2. Mallarına el konuyor. Σύμφωνα με την αναφορά του 1922, 19 Σεπτεμβρίου, μια αναφορά πολέμου, το πρώτο άρθρο λέει ότι διώχνονται οι χριστιανοί προς τα παράλια και το δεύτερο λέει ότι οι περιουσίες τους που μένουν είναι βασικά κάθε περιουσία που παίρνουμε από μη μουσουλμάνων πολίτη είναι με την άδειά μας, που είναι νόμιμο. Raporda ifade edildiği gibi batıda ve güneyde de işgalciyle savaş iç fetih harekatını içermektedir. Όπως λέει και αυτή η αναφορά, ο πόλεμος με τις δυνάμεις της κατοχής στην ουσία ήταν και ένας πόλεμος με τα εσωτερικά στοιχεία της χώρας. İç fetih harekatı Hristiyan'ın tasfiyesi ve malının ganimet bilinmesidir. Δηλαδή αυτή η εσωτερική κατάκτηση του κράτους ήταν ξεριζωμός των χριστιανών και η νομιμοποίηση της κατέσχησης των περιουσιών τους. Ve Anadolu'nun Hristiyanlardan temizlendiğine karar verilmiş olmalı ki 1922'de Ankara hükümeti hazırlamış olduğu Pontus kitabında Anadolu'nun aslında eskiden beri Türk olduğunu, Ermenilerin ve Rumların sonradan geldiğine karar verilmiştir. Το 1922 μάλλον είχαν πλέον
δεχτεί ή είχαν αποφασίσει ότι είχε τελειώσει, είχε ολοκληρωθεί η εγκαθάριση των χριστιανών της Ανατολίας. Στο βιβλίο που είχε ετοιμάσει, είχε εκδώσει η Βουλή της Τουρκίας, έλεγε ότι τα εδάφη της Ανατολίας είναι τουρκικά εδάφη και είναι απολύτως από τους Τούρκους σε κάθε γωνία του και είναι η πατρίδα των Τούρκων. Και οι Ρωμοί και οι Αρμένοι έχουν έρθει αργότερα στην Ανατολία. 1922 Kasım'dan itibaren gündemde Lozan müzakeresi vardır. Και από το 1922 αρχίσουν οι διαπραγματεύσεις για τη συνθήκη της Λοζάνης. Bu sürecin konumuz açısından önemli olanı 30 Ocak 1923'teki Türkiye-Yunanistan Mübadele Anlaşması'dır. Και αυτό που έχει σημασία για μας είναι η συνθήκη της, μετά τη συνθήκη της Λοζάνης, το σύμφωνο για την ανταλλαγή πληθυσμών ανάμεσα στην Τουρκία και την Ελλάδα στις 30 Ιανουαρίου 1923. 1,2 milyon Rum mübadilin 1 milyon 88 bini bu anlaşma imzalanmadan önce Anadolu'dan kovalanmıştır. Οι ανταλλαγμένοι που ο αριθμός τους φτάνει στα 1,2 εκατομμύρια, αλλά το 1 εκατομμύριο 88.000 τους είχαν ήδη διωχτεί πριν την ανταλλαγή πληθυσμών από την Ανατολία. Nüfus Umumüdürlüğü'nün 1933'te hazırladığı rapora göre mübadele anlaşmasıyla giden Rum mübadele sayısı 112 bindir. Σύμφωνα με τα ληξιαρχεία, τη διεύθυνση των ληξιαρχείων, η αναφορά το 1933 λένε ότι ο αριθμός των Ρωμιών που έχουν φύγει με την ανταλλαγή πληθυσμών είναι 112.000. Mübadele iki devletin çıkarına ve halkların zararına olmuştur. Αυτή η ανταλλαγή πληθυσμών ήταν για τα συμφέροντα των δύο κρατών, αλλά ήταν πολύ βλαβερό και για τους δύο λαούς. O dönemdeki sorunları tartışmayı bastırmıştır. Και έτσι σταμάτησε, μπλόκαρε, έγινε ένα εμπόδιο στις όλες τις συζητήσεις που γινόταν εκείνη την περίοδο. Anadolu İslamlaştırılmış, Türkleştirilmiş olmasından sonraki hedef Trakya ve İstanbul'dur. Μετά την ισλαμοποίηση και τουρκοποίηση της Ανατολίας, ο επόμενος στόχος ήταν η Θράκη και η Κωνσταντινούπολη. Özet olarak iki noktada toparlayacağım. 1914'ten 23'e en iyimser tahminle 2,5 milyon Hristiyan millet canıyla ve malıyla tasfiye edilmiştir. En sintomia, από 1914 μέχρι 1923, με την καλύτερη, με την πιο αισιόδοξο αριθμό, 2,5 εκατομμύρια χριστιανοί έχουν εκδιωχθεί από την Τουρκία και έγινε εγκάθαρση. Mülklerin transferi ve tapulanması 1920'lerde çıkarılan kanunlarla yapılmıştır. Η μεταφορά των περιουσιών και οι τίτλοι ιδιοκτησίας άρχισαν να νομιμοποιούνται με τις αποφάσεις που άρχισαν να βγαίνουν από 1920. İkinci nokta, 1914 Osmanlı nüfus sayımına göre bugünkü TC sınırlarında nüfusun %20'si Hristiyan ve Museviydi. Σύμφωνα με την απογραφή που έγινε από την Οθωμανική κυβέρνηση το 1914, στα σύνορα της σημερινής Τουρκίας, 20% του πληθυσμού ήταν χριστιανοί και Εβραίοι. Bu oran 1927'deki nüfus sayımında 2,8'e geriledi. Αλλά το 1927 αυτός ο αριθμός που ήταν 20% έχει φτάσει, έχει κατέβει στα 2,8%. Bugün tahminen binde birlerdedir. Και σήμερα πρέπει να είναι 1 στα 1.000. Bu Türkçü ve Sünni İslamcı ekonomi politiğin pratiğidir. Αυτό είναι μια πρακτική της οικονομικής πολιτικής που είναι υπέρ των Τούρκων και Σουνί των Ισλαμιστών. Teşekkür ederim. Umarım. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, Νευζάτ Οναράν. Teşekkür ederim. Ευχαριστούμε πολύ. Το λόγο έχει ο κύριος Ταμέρ Τσιλγκύρ που ήρθε
Ειδικά για μας σήμερα από την Ελβετία, όπως σας είπα, κατάγεται από τη Λιβερά Τραπεζούντας. Έχει έρθει αρκετές φορές στην Ελλάδα και σήμερα έχουμε τη χαρά να τον φιλοξενούμε στη Σταυρούπολη εδώ. Θα μας μιλήσει για την αναγέννηση του πόντου, τα μέρα. Ben de konuşmama bundan 100 yıl önce soykırım sürecinde hayatını kaybetmiş olan 353 bin Pontuslu Rum kurban ve hayatı boyunca Pontus için yaşamış yakın zamanda kaybettiğimiz sevgili Mihalis Haralambidis'i anarak başlamak istiyorum. Εγώ θέλω να ξεκινήσω την ομιλία μου υπενθυμίζοντας, βασικά θυμάμαι, θέλω να σας θυμίσω τις 353.000 πόντοι Έλληνες που έχουν πεθάνει 100 χρόνια πριν από σήμερα και τον πόντιο Έλληνα, τον Μιχάλη Χαραλαμπίδη. ...1921 yılında Türk parlamentosunda Merkez Ordusu Komutanı Nurettin Paşa'nın şöyle bir beyanı var. Στο 1921 ο Νουρέτιν Πασά στην Βουλή έχει μια τέτοια δήλωση. Rumlar yılandır. Bu yılanın zehirleri Rum kadınlardır. Και λέει ότι οι Ρωμοί είναι φίδια και το δηλητήριο του φιδίου αυτού είναι οι Ρωμιές γυναίκες. Bu yüzden onları erkeklerden ayırmadık. Γι' αυτό δεν τις ξεχωρίσαμε από τους άνδρες. Bu aslında Türk Devleti'nin soykırım itirafıdır. Αυτό στην ουσία είναι μια ομολογία του Τουρκικού κράτους για την γενοκτονία. Bildiğiniz gibi bu soykırım sürecinde 353 bin insan hayatını kaybetti. Bunun dışında özellikle sizlerin anne babalarınız, büyük anneleriniz, büyük babalarınız sürgün edildiler. Και όπως ξέρετε, 353.000 άνθρωποι έχουν χάσει τις ζωές τους και οι παππούδες σας έχουν εξοριστεί. Ama kaybedilen sadece bunlar değildi. 3000 yıllık Helen kültürüne yönelik bir soykırım süreciydi yaşananlar. Αλλά αυτό που χάσαμε δεν ήταν μόνο αυτά, ήταν ο ελληνικός πολιτισμός που ήταν 3000 χρόνια εκεί. Ben şimdi size neler kaybedildiğine dair kısa kısa notlar vereceğim. Εγώ τώρα θέλω να σας πω λίγα μικρά σημειώματα σχετικά με αυτά που έχουμε χάσει, που έχουν χαθεί. Non perdere la Trabizonda diye Ιταλιάντζα bir deyim var. Non perdere la Trabizonda είναι μια Ιταλική παροιμία. Çevirisi şöyle, Trabzon'u kaybetme. Είναι, η μετάφραση είναι μη χάσεις την Τραπεζούντα. Dünyadaki bütün denizciler hala yollarını kaybettikleri zaman bu deyimi kullanırlar aralarında. Όλοι οι καπετάνοι του κόσμου, όταν χάνουν τον δρόμο τους στη θάλασσα, χρησιμοποιούν αυτή την παροιμία. İşte 3000 yıllık, 3000 yıl önceki bir deniz fenerinden yola çıkarak bu deyimi kullanmaya başlamışlar. Αυτό ξεκίνησε από έναν φάρο, 3.000, αυτή η παροιμία, από έναν φάρο 3.000 χρόνια πριν. Çünkü o zamanlar Pontus coğrafyasındaki tek deniz feneri Trabzon'daymış. Γιατί ο μοναδικός φάρος που υπήρχε τότε σε εκείνη τη γεωγραφία βρισκόταν στη Τραπεζούντα. Ve gemiciler yollarını bulmak için Trabzon'daki bu feneri takip ederlermiş. Και οι καπετάνοι πάντα ακολουθούσαν αυτόν τον φάρο για να βρουν τον δρόμο τους. Şimdi de biz Trabzon'u kaybetme, yani non perdere la Trabizonda sözcüğüyle yeni bir geleceğe, Pontus'un yeni bir geleceğine ışık tutmak istiyoruz. Και εμείς πάλι με αυτή την παροιμία θέλουμε να ρίξουμε ένα φως στην Τραπεζούντα σήμερα. Peki ne kaybedildi bu 100 yıl önce Pontus şehirlerinde?
Τι έχουν χαθεί στις ποντιακές πόλεις 100 χρόνια πριν? Örneğin eğitim alanında 4 dilde eğitim veren okulları vardı Pontus'un. Για παράδειγμα, υπήρχαν σχολεία που είχαν εκπαίδευση σε 4 διαφορετικές γλώσσες στο Πόντο. Bugün Türkiye'de ve belki de Yunanistan'da bile böyle okullar olduğunu sanmıyorum. Σήμερα ούτε στην Τουρκία, νομίζω ούτε και στην Ελλάδα υπάρχουν τέτοια σχολεία. Pontus şehirlerindeki Rumlara ait okul sayısı 1400. 1401'dir. Υπήρχαν 1401 σχολεία που άνοιγαν στους Πόντιους. Toplam öğrenci sayısı 85.000'dir. Και ο συνολικός αριθμός μαθητών ήταν 85.000. Amasya Merzifon'da bulunan Merzifon Koleji'nde 200 Rum, 160 Ermeni, 40 Rus ve 25 Türk öğrenci eğitim görür. Στο κολέγιο στη Μιζδιφούντα, 200 Ρωμοί, 160 Αρμένοι, 40 Ρώσοι και 25 Τούρκοι ήταν μαθητές. Geometri, kimya, trigonometri, bunları herhalde çevirmenize gerek yok, anlıyordur arkadaşlar. Αυτά μάλλον δεν χρειάζεται να μεταφράσω, γιατί καταλαβαίνετε τα μαθήματα. Geometri, kimya, trigonometri, astronomi, botanik, fizik, zooloji, filozofi, mantık, ekonomi, tarih, history, genau, devletler hukuku, diyetnes dikyo, Fransızca, Rumca, Ermenice ve Türkçe dersleri verilir. Galika, Elinika, Armenika ve Türkika. Bugün böyle eğitim yapabilen, bu derece yüksek eğitim yapabilen Türkiye'de bir okul ben bilmiyorum. Σήμερα στην Τουρκία εγώ δεν ξέρω κανένα σχολείο να κάνει σε αυτό το βαθμό μια καλή εκπαίδευση. Yunanistan'da varsa da siz bana söylersiniz. Και αν υπάρχει στην Ελλάδα να μου πείτε. 1895 yılında önemli ameliyatların yapıldığı büyük bir hastane vardır Trabzon'da. Το 1895 υπήρξε ένα νοσοκομείο στην Τραπεζούντα που γινόταν οι πιο σημαντικές χειρουργίες. 1970 yılında bir yangın sonrası yok edilir. Αλλά μετά από μια πυρκαγιά 1970 καταστράφηκε. Dünyada sağır ve dilsizler için yaygınlaştırılmış bilimsel eğitim veren kurumların sayısı 100 yıl önce çok az iken 100 χρόνια πριν ήταν πολύ μικρός ο αριθμός των ιδρυμάτων για ανθρώπους που δεν για τους κουφούς και κουφάλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ. 1915'te Amasya Merzifon Koleji'nde ayna ile gırtlak okuma ve dudak okuma eğitimi veren bir sistem vardır. Σε αυτό το κολέγιο στη Μερζιφούντα υπήρχε ήδη ένα σύστημα που διδάσκει με μέθοδο ανάγνωσης χείλιων. Bugün Türkiye'de böylesi bir eğitim için çok yüklü miktarda para ödemek ve tanınmış üniversitelere başvurmak gerekiyor. Ενώ σήμερα στην Τουρκία πρέπει να έχετε πολλά λεφτά για να μπορείτε να πάρετε μια τέτοια εκπαίδευση και να πάτε σε πολύ εξειδικευμένα σχολεία. 1865'ten sonra 1919 yılına kadar Osmanlı Devleti'nde Osmanlı Devleti'nin Pontus coğrafyasında çıkan gazete sayısı 29'dur. Από το 1865 μέχρι 1919 στη ποντιακή περιοχή της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας 29. Υπήρχαν 29 εφημερίδες. Bu gazetelerin 27 tanesi Rumcadır. Οι 27 εφημερίδες ήταν στα ελληνικά. Diğer 2 tanesi de Osmanlıca ve Rumcadır. Και οι 2 ήταν στα Οθωμανικά και ελληνικά. Hatta 1905 yılında Hekim adlı bir dergi vardır. Το 1905 υπήρξε ένα περιοδικό που λέγεται Hekim. Bulaşıcı hastalıklarla ilgili doktorların halka bilgi verdiği bir yayındır. Αυτό ήταν ένα περιοδικό που οι γιατροί έδιναν συμβουλές στον λαό. Ve tabii Epohi gazetesinin sahibi Nikos Kaptanidis'in
eğitim üzerine yayınladığı makaleler çok önemlidir. Επίσης, η εφημερίδα εποχή του Νίκου Καπετανίδη ήταν πολύ σημαντική με τα άρθρα πάνω στην εκπαίδευση. Göze çarpan en önemli özellik ise onun seküler bir yaklaşımla kilisenin eğitime müdahalesine karşı çıkmasıdır. Και αυτό που τραβάει την προσοχή μας ότι είχε μια κοσμική προσέγγιση που δεν ήθελε την εκκλησία στην εκπαίδευση. Aynı zamanda Topal Osman'ın ve Türk Devleti'nin Rumlara uyguladığı politikaları eleştiren makaleler yazar. Επίσης έγραφε διάφορα άρθρα σχετικά με τον Topal Osman και με τις πολιτικές που λέγαμε πριν της Τουρκίας. Osmanlı Devleti'ndeki ilk kadın örgütü Trabzon'da kurulmuştur. Η πρώτη οργάνωση γυναικών στην Οθωμανική Αυτοκρατορία έχει ιδρυθεί στη Τραπεζούντα. 1846 yılında Trabzon'da bir kız okulu kurulur. 1846 ιδρύεται μια σχολή θηλαίων στη Τραπεζούντα. 1873 yılında Gümüşhane'de aynı okul tekrar kurulur. Το ίδιο σχολείο το 1873 στην Αργυρούπολη. 1919'a kadar Sinop, Amasya, Ordu, Giresun gibi birçok Pontus şehrinde bu okullar tekrar kurulur. Και μέχρι το 1919 τέτοια σχολεία ιδρύθηκαν στη Σινόπη, Αμάσια, Όρδη και Γυρεσούντα και σε άλλες πόλεις του Πόντου. Ve genç kadınlar bu okullarda cinsiyetlerine yönelik dersler almazlar. Και σε αυτά τα σχολεία δεν υπάρχουν μαθήματα σχετικά με το φύλο, δηλαδή μαθήματα που δίνουν επειδή μόνο είναι γυναίκες. Δικής νόκης. Όπως ράψιμο, ας πούμε, που μετά είχαν αρχίσει τέτοια μαθήματα. Οικονομή, ματαματικ, φυσικ, γεωγραφία, φρανσίζα γιμπή, κονλάρδα ήτιμ γιόρλερ. Οικονομία, γεωγραφία, ιστορία, μαθηματικά, φυσική και γαλλικά ήταν τα μαθήματα. Ve Trabzonlu birçok genç kadın İstanbul'a üniversite eğitim için giderler. Και πολλές νεαρές γυναίκες πάνε στην Κωνσταντινούπολη για παραπάνω εκπαίδευση από την Τραπεζούντα. 1922 yılına kadar Pontus'un neredeyse her sokağından kemençe dışında piyano sesi de gelir. Μέχρι το 1922, σχεδόν σε κάθε δρόμο του Πόντου, εκτός από το κεμέντσε, ακούγεται και το πιάνο. Όπερα binaları, τιάτρο binaları dolu doludur. Υπήρχαν πολλά κτίρια όπερας και θέατρα. Samsun'dan Rize'ye kadar bütün Pontus şehirlerinde filarmoni orkestraları kurulur. Από τη Σαμσούντα μέχρι τη Ριζούντα υπήρχαν φιλαρμονικές ορχήστρες στον Πόντο. Bunun dışında Pontus köylerinde, kasabalarında bugün de hala devam eden halk tiyatroları yüzlerce yıllık bir gelenektir. Momereyoslar. Και επίσης, εκτός από αυτά, είναι όλα τα λαϊκά, λαογραφικά θέατρα σε διάφορα χωριά του Πόντου. Ήταν πολύ... βρισκόταν πολύ... Özellikle Kalandar adı verilen, bugün hala bizim köylerimizde kutlanan yılbaşı kutlamasıdır bu. Bu geleneğe uygun bir şekilde tiyatro gösterisi olarak kutlanır. Επίσης, μέχρι και σήμερα στις περιοχές μας στο Πόντο, που λέμε Kalandar, είναι αυτά τα θεατρικές γιορτές που γίνονται. Opera ve tiyatro gösterilerinin düzenlendiği Trabzon Opera binası 1912 yılında Trabzonlu Rumlar tarafından inşa edilir. Το κτίριο που της όπερας και του θεάτρου της Τραπεζούντα έχει γίνει από τους Ρωμιούς Πόντιους από την Τραπεζούντα. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilanıyla birlikte burası Sümer ismini alarak sinemaya çevrilir. Αυτό το κτίριο της όπερας και του θεάτρου με την ίδρυση της τουρκικής δημοκρατίας παίρνει την ονομασία Σούμερ και γίνεται κινηματογράφος. Bu eşsiz binanın bir eşi de Paris'te vardır sadece. Αυτό το κτίριο το ίδιο που είναι μοναδικό, αλλά δεν είναι ακριβώς μοναδικό γιατί μόνο στο Παρίσι έχει ακριβώς το ίδιο κτίριο. 1956 yılında at arabalarının geçecek yolları olmadığı gerekçesiyle bu bina yıkılır. Και το 1956, με την δικαιολογία ότι τα άμαξα δεν έχουν χώρο να περάσουν και έτσι καταστράφηκε αυτό το κτίριο. 1889-1906 yılları arasında Giresun Belediye Başkanlığı yapan K.
Kaptan Yorgi Paşa'nın öncülüğünde modern bir şehir anlayışı geliştirilir. Sokak aydınlatmaları, parklar ve yeni yollar yapılır. Από το 1889 μέχρι το 1906 ο καπετάν Γιώργης που ήταν δήμαρχος έχει κάνει διάφορες υποδομές όπως ο φωτισμός των δρόμων, πάρκα στην πόλη. Sinop'tan Trabzon'a kadar hemen bütün Rum okullarında kurulmuş futbol ve spor kulüpleri vardır. Από την Σινόπη μέχρι την Τραπεζούντα σχεδόν σε όλα τα σχολεία υπήρχαν ποδοσφαιρικές ομάδες. Bunun yanı sıra kriket, golf, polo, tenis, jimnastik ve atletizm gibi sporların özellikle de kadınlar tarafından yapıldığını belgeleyen bir sürü fotoğraf var. Επίσης υπάρχουν πολλές φωτογραφίες που μας μαρτυρούν ότι γινόταν και έκαναν και άλλους αθλητισμούς όπως golf, cricket, tennis και από τις γυναίκες. Okullarda kültür, edebiyat kulüpleri oluşturulur. Edebiyat dergileri yok satar. Στα σχολεία υπήρχαν λέσχεις πολιτισμού ή για τα γραμμάτων και υπήρξε μεγάλος αριθμός περιοδικών σχετικά με αυτές τις λέσχεις. Samsun ve Trabzon limanlarında 7 dilde gazeteler satılır. Στα λιμάνια της Samsun'das και της Τραπεζούντας πουλούνται εφημερίδες σε 7 διαφορετικές γλώσσες. Le Figaro gazetesinin 1915 yılında Trabzon'daki abone sayısı 300'dür. Στην Τραπεζούντα υπήρχαν 300 άτομα που ήταν συνδρομητές στην εφημερίδα Le Figaro το 1913. Doktorları, eczacıları, mühendisleri, seramik ustaları. Ben pause yapayım, siz çevirin isterseniz. Tamam. Οι γιατροί, οι φαρμακοποιοί, οι μηχανικοί. Bakır işlemecileri, madencileri, demircileri. Αυτοί που ασχολούνταν με αργυρό, με σίδηρο, σίδερο, σίδεράδες. Yorgancılar, fırıncılar. Παπλωματάδες. Çorbacılar. Çorbacı είναι αυτοί που κάνουν σούπα. 20. yüzyılın başlarında Osmanlı'nın 600 yıl süren İslamlaştırma politikalarına rağmen Helen kimliğiyle modern ve aydın bir coğrafyadır Pontus. Όλα αυτά τα επαγγέλματα συνέχιζαν μέχρι το 20ο αιώνα, παρόλο τις πολιτικές της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας για Ισλαμοποίηση. Ve bu aydınlanma neredeyse dünyanın merkezi gibi Pontus'ta çok parlak bir şekilde görünüyordur. Και αυτή η αναγέννηση ήταν σαν να ήταν το κέντρο του κόσμου και φαινόταν έλαμπε στο πόντο. İşte soykırımı gerçekleştirenler bunları da yok ettiler. Και αυτοί που έκαναν την γενοκτονία έχουν καταστρέψει και αυτά. Şimdi ben size kısaca Osmanlı döneminden, pardon, Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne kadarki Pontus'u özetleyerek konuşmamı bitireceğim. Sizlerin sorularıyla belki tartışmayı daha da zenginleştiririz. Και τώρα θέλω να σας μιλήσω για την εποχή που είναι από την ίδρυση της Δημοκρατίας μέχρι και σήμερα για το Πόντο και μετά ίσως μπορούμε να συνεχίσουμε με ερωτήσεις και απάντησεις. 1923 sonrası Samsun ve Trabzon limanları artık gemilerin uğramadığı limanlar haline dönüştür. Μετά το 1923 πλέον τα πλοία δεν έρχονταν στα λιμάνια της Samsun'das και Trapezunda's. Ve Trabzon'un gayri safi yurt içi hasılası nasıl çevireceksiniz bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Milli gelir diyelim o zaman. 2007 yılında 5 milyar, 2021 yılında ise %61 gerileyerek %38 daha düşük düzeyde yer alır. Zor oldu biliyorum.
İktisadi olarak çok geri bir pozisyona düştüğünü anlatabilirsiniz özellikle. Tamam. Αυτό δεν ξέρω πώς λέγεται στα ελληνικά. Είναι το εθνικό εισόδημα. Το εθνικό εισόδημα, μάλλον. Έτσι λέγεται. ΑΕΠ. ΑΕΠ. Το 2007 ήταν 5 εκατομμύρια. Που, ναι, του Καρδίνης μπορεί να σύνδεμε. Πόντς. Σε όλο τον πόντο. Και το 21, από το 27 μέχρι το 21, έχει κατέβει άλλα 138%. Ve, pardon. Ve tam anlayamamıştı ne olduğunu. Milli gelirde, ya Cumhuriyet'in kurulması ile birlikte %40'a yakın bir gerileme olduğu Pontus coğrafyasında. Yani Pontus coğrafyasına yeterli yatırımın artık yapılmadığı, ticaretin eskiden çok zengin olan Samsun ve Trabzon limanlarındaki ticaretin ortadan kalkışı, bu bilinçli olarak devlet tarafından yapılmış. Basika, me liga logia ina me tin idrisi tis turkikis demokratias ke to isodima tis periochis echi poli megali echi ptosi, echi hasi para pola. Evet. Biz buna Türkçe'de şöyle bir şey söylüyoruz. 1'e 5 veren topraklar artık 1'e 1 bile vermiyor Pontus'ta. Αυτό που λέμε στα τουρκικά, που λέμε η γη που δίνει στο 1-5, δηλαδή βάζεις 1 και παίρνεις 5, ούτε δεν δίνει ούτε 1-1. Δηλαδή... Ve bu nedenlerden dolayı büyük göçler yaşanıyor Türkiye'de, iç göçler. Και έτσι υπάρχει πολύ εσωτερική μετανάστευση στην Τουρκία. Son yıllarda özellikle Eko Kırım diye adlandırabileceğimiz Eko Side, Eko Said Yunancası. Eko katastrofi bu ekolojik katastrofi apla in sindomia leme Eko Said. Fındık, çay ve tütün gibi ürünlerde yaşanan kayıplar bu göçe neden olan bir başka etken oluyor. Okay. Πτώσεις στις καλλιέργειες καπνού, φουντουκιού και του τσαγιού στην περιοχή. Şöyle çarpıcı bir rakam vermek istiyorum size. Αυξάνει την εσωτερική μετανάστευση. Τώρα θέλω να σας δώσω έναν αριθμό. Pontus'ta toplam şu anda 246 adet hidroelektrik santral var. Αυτή τη στιγμή στο πόντο υπάρχουν 246 hidroenergias, hidroelektrika santral kentra. Bu ormanların yakılması, doğanın yok edilmesi demek. Και αυτό σημαίνει ότι καίγονται τα δάση και καταστρέφεται η φύση. Bunun dışında bütün Pontus kentlerinin %80'i maden şirketlerine ruhsatlanmış durumda. Επίσης, 80% των πόλεων στο Πόντο έχουν δοθεί σε μεγάλες εταιρείες όχι, που βγάζουν χρυσό και εξόρυξη. Ναι, νομίζω χρειάζομαι ένα διάλειμμα. Ορίστε. Συγγνώμη. Ναι, ναι. Ορυχία, ναι. Yine bildiğiniz gibi isimler değiştirilerek bu süreci tamamlamaya çalıştılar. Επίσης, αυτή η διαδικασία συνέχισε με την αλλαγή ονομασιών. Köy isimleri, şehir isimleri, coğrafya isimleri değiştirildi. Των χωριών, των πόλεων και διάφορων γεωγραφικών περιοχών. 1957 yılında Rize'de 105, Trabzon'da 390, Giresun'da 167, Ordu'da 134, Samsun'da 185, Gümüşhane'de 343, Tokat'ta 245 köy adı değiştirildi. Το 1950 στη Ριζούντα, το η αριθμή που θα σας πω, να πάω λίγο ανάποδα, είναι οι ονομασίες των χωριών που έχουν αλλάχθει. Στη Ριζούντα είναι 105 χωριά, στη Τραπεζούντα 390, στη Κυρέσουντα 187, στη Σάμσουντα 185, στην Αργυρούπολη 343, στον Ντζησιγυρνέιδε. Τόκατ. Και στο Τόκατ 245.
Ναι. Και στην Όρδου 134. 1926 yılında Cumhuriyet'in kadroları ekipler kurarak Pontus şehirlerine geziler düzenlediler. Το 1926 γίνονται διάφορες εκδρομές στις πόλεις των Πόντο από το κράτος. Bu gezilerde halkla yaptıkları görüşmelerde bütün bilebildikleri bütün şarkıları kayıt altına aldılar. Και έτσι κατέγραψαν όλα τα τραγούδια σε αυτές τις πόλεις του Πόντο. Ama bu şarkıların hepsinin sözlerini silip yeni Türkçe sözler yazdılar. Αλλά μετά έσβησαν όλους τους στίχους αυτών των τραγουδιών και έγραψαν από την αρχή λόγια στα τουρκικά. Sonra da buna Türk Halk Müziği adı verdiler. Και μετά ονόμασαν αυτή τη μουσική τουρκική λαϊκή μουσική. Son olarak yapılarla ilgili birkaç nottan bahsedeyim. Yine bildiğiniz gibi Trabzon'da Rum Konstantin Kabayanlidis'e ait olan köşk, Atatürk Köşkü adı verilerek Mustafa Kemal'in kişisel varlığı ilan edildi. Τώρα θέλω να μιλήσω λίγο και για τα κτίρια του Καβαγιάννηδης στην Τραπεζούντα. Άλλαξε το όνομα και έγινε το παλάτι, το κιόσκι του Μουσταφά Κεμάλ. Sinop'tan Rize'ye kadar yüzlerce kilise, Rum okulu yıkıldı. Sağlam kalan binalara Türkçe isimler verilerek yeniden kullanıldılar. Όλα αυτά τα ελληνικά σχολεία που λέγαμε έχουν κατεδαφιστεί και σε αυτά που έμειναν, που δεν καταστράφηκαν, πήραν τουρκικές ονομασίες. Aralarında hastanelerin de bulunduğu tarihi binaların, Rumlara ait tarihi binaların birçoğu askeri kışla haline getirildi. Τα περισσότερα ιστορικά κτίρια που άνοικαν στους Ρωμιούς, που υπήρχαν ανάμεσα σε αυτά και νοσοκομεία, έγιναν στρατόπεδα. Son olarak soykırım yaşanan köylerdeki Rum kadınlardan söz etmek istiyorum. Και το τελευταίο που θέλω να σας πω είναι οι γυναίκες που ήταν που ζούσαν στα χωριά στα οποία έγιναν γενοκτονίες. Her geçen gün yeni bir hikayeyle karşılaşıyoruz. Κάθε μέρα είναι μια καινούρια ιστορία. Özellikle Trabzonspor'un başkanlığını, pardon, antrenörlüğünü yapmış Özkan Sümer'in annesinden bahsetmek istiyorum size. Ειδικά θέλω να μιλήσω για τη μητέρα του προπονητή της Trabzonspor, της ποδοσφαιρικής ομάδας. Eleni. Adı Eleni'dir. Erkan Sümer. Özkan Sümer. Ο προπονητής Özkan Sümer το όνομα και η μαμά λέγεται Eleni. Eleni genç yaşta Müslüman bir erkek tarafından alınan ve Müslüman yapılan bir kadındır. Η Ελένη είναι μια γυναίκα που σε νεαρή ηλικία έχει πάρθει από έναν Τούρκο μουσουλμάνο. Ölene kadar da bunu gizler. Και μέχρι να πεθάνει έκρυβε. Fakat ölüm döşeğindeyken bilincini kaybettiği zaman έκρυβε το παρελθόν της μέχρι να πεθάνει, αλλά πριν πεθάνει όταν ήταν σχεδόν σε κόμμα και είχε χάσει τις αισθήσεις της. Hem Rumca konuşmaya hem de Rumca sayıklamaya başlar. Άρχισε να μιλάει, και να παραμιλάει στα ελληνικά. Ve çocukları buna tanık olurlar. Και τα παιδιά είδαν αυτό. Müslüman ailelerce kurtarılanların isimleri ve dinleri de değiştirilir aslında kadınlar açısından. Επίσης, ειδικά για τις γυναίκες που έχουν, τους έχουν πάρει οι μουσουλμανικές οικογένειες ή τους έχουν σώσει, έχουν αλλάχτει όλα τα ονόματά τους. Eleni gibi onlarca kadın eş ve çocuklarından bile kimliklerini saklarlar. Έτσι όπως η Ελένη, δεκάδες γυναίκες έκρυβαν την ταυτότητά τους ακόμα και από τα παιδιά τους ή από τους συγγενείς. Pontus soykırımı sürecinde gerillalara katılarak neredeyse gerillaların, partizanların yarısını oluşturan kadınlar Cumhuriyet'le birlikte artık eve kapanırlar. Οι γυναίκες που ήταν σε ανταρτικές δυνάμεις, τουλάχιστον η μισή ήταν οι γυναίκες,
αλλά μετά την εποχή της δημοκρατίας κλείνονται στα σπίτια τους. Bunun tek faydası şu olur. Cumhuriyet sonrası tek dil, tek din, tek millet sloganına yaraşır şekilde okullarda Rumca konuşanlara şiddetle, zorla Türkçe öğretilirken Rum kadınları Müslüman olmalarına rağmen hala Rumca konuşuyorlar. Το μόνο όφελος σε αυτό που κλείστηκαν στα σπίτια τους όταν άρχισαν στα σχολεία με την πολιτική του κράτους μία γλώσσα, μία θρησκεία, ένα έθνος, οι γυναίκες αυτές, επειδή δεν ήταν στα σχολεία, γλίτωσαν από αυτό και συνεχίζουν να μιλάνε ακόμα ρωμαϊκά. Ben de teşekkür ediyorum sabrınız için. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή. Ευχαριστούμε τον Ταμέρ Τσιλγκύρ, ήταν, εμείς το ξέρουμε, συγκινητικός. Ζήτησαν και οι ίδιοι, αν θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι, μπορούμε να του δώσουμε το μικρόφωνο, να ρωτήσει με σεβασμό και σε αυτά που έχουν πει. Θα παρακαλέσω να είμαστε στο θέμα μας, πάνω σε αυτά που έχουν εκφωνηθεί από τους ομιλητές. Πια κάποιος συζήτησε το λόγο, είχε ζητήσει. Ελάτε. Καλησπέρα σας. Λέγομαι Κυριάκος. Είμαι ποντιακής καταγωγής. Ευχαριστώ πολύ και τους τρεις κυρίους που μίλησαν. Έμαθα πράγματα τα οποία δεν ήξερα. Το πρώτο που θα ήθελα να ρωτήσω είναι ό,τι αφορά τον Τοπάλ Οσμάν, έτσι όπως άκουσα την πλήρη περιγραφή, ήρθε στο μυαλό μου, κυρίως με την σύσταση της φιλαρμονικής 10-15 χρόνια μετά, τα ίδια γίνανε και από τους Ναζί του Χίτλερ. Μου κάνει εντύπωση πως ένας άνθρωπος που εκδιώχθηκε από το σχολείο, εθισμένος στους φόνους, είχε την σκέψη να δημιουργήσει φιλαρμονική και να σκοτώνει. Υπήρχανε στην ομάδα του ή στις ομάδες του τότε κράτους Γερμανία αξιωματικοί οι οποίοι βοήθησαν και όθησαν την κατάσταση αυτή. Ευχαριστώ. Κυριάκος, ben de Pontus diyeyim. Sormak istediğim şey, hepinize öncelikle teşekkür ediyorum. Topal Osman 10-15 sene sonra aynı şekilde filarmoni orkestrasıyla ya da müzik eşliğinde Nazi Hitler Nazilerinin de aynı şeyi uyguladığını biliyoruz. Acaba o zaman Türkiye'deki kuvvetlerin içinde Alman subaylar var mıydı? Bu Topal Osman zamanında Alman subaylar var mıydı? Şimdi Alman subaylarla Rum tehcirinin ilgisi Birinci Dünya Savaşı'nın başına denk düşüyor. Yani 1914'ün hemen öncesinde Osmanlı ordusunun bütün yüksek kademelerine zaten Alman generaller bakıyordu. Özellikle Batı bölgesinde İzmir, Ayvalık hattında Çanakkale savunmasının olacağı çok önceden belliydi ve orada atanan komutan
Liman von Sanders'tı. Αυτό που είπατε ισχύει. Υπήρχαν οι σχέσεις των Οθωμανών με τους Γερμανούς ήταν και πρώτο, πριν από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ειδικά στην γραμμή του Άιβαλη ήταν ένας αρχηγός του στρατού που λεγόταν Liman von Sanders. Liman von Sanders'in ilk isteği Ayvalık bölgesindeki Rumların iç bölgelere tehciri oldu. Το πρώτο που ζήτησε ο Πόντερς ήταν η μεταφορά των Ρωμιών της περιοχής της Άιβαλη στα εσωτερικά της χώρας. İlk tehcir edilenler Ayvalık Rumlarıdır. Και έτσι η πρώτη εκάθαρση στο Άιβαλη ήταν οι Έλληνες του Άιβαλη. Elbette bunu isteyen bir Alman general ama gerçekleştirenler oradaki Türk kuvvetleridir. Βέβαια αυτό ζήτησε ένας Γερμανός αρχηγός, αλλά αυτοί που το έκαναν πραγματικότητα ήταν οι Τούρκοι υπεύθυνοι. Ayvalık'ın hedef gösterilmesi boşuna değildir. Çünkü Ayvalık Akademisi Helen kültürünün yeniden canlanmasında tüm Helen dünyasına rehberlik ediyordu. Αυτό δεν ήταν τυχαίο, ειδικά για το Άιβαλη, γιατί εκεί η Ρωμή του Άιβαλη ήταν οι πρωτοπόρες για την ελληνική, για τον ελληνικό πολιτισμό να εξακολουθεί σε όλο τον κόσμο. Άλλος υπάρχει πίσω. Θα δώσουμε λίγο για σάλλον. Πίσω ζήτησε ο κύριος. Και διηγώντας θα ανακλείσει. Σάδεζε, αν το παίρνεις δάγκιος, δεν είχε. Υπάρχει κανείς άλλος. Αυτή τη στιγμή, εάν μία γυναίκα θέλει να πάει, παραδείγματος χάρη, στον Πόντο, όχι απλώς επίσκεψη, ίσως για να μείνει ένα αλφα χρονικό διάστημα, υπάρχει κάποιο πρόβλημα για τη ζωή της, για την ασφάλειά της, αφού είναι χριστιανή ορθόδοξη και σίγουρα θα είναι δακτυλοδεικτούμενη, και υπάρχει ένα αρνητικό, πώς να πούμε, πνεύμα ενάντια στους Έλληνες. Σας είχα παρακαλέσει να είναι στο θέμα μας οι ερωτήσεις, πάνω στις εισηγήσεις που έχουμε κάνει. Υπάρχει κάποιος άλλος φίλος που θέλει να ρωτήσει κάτι, να κάνουμε... Okay. Υπάρχουν πόντοι που ψάχνουν τις ρίζες τους ή που υποψιάζονται πως είναι Έλληνες τώρα αυτή τη στιγμή. Şu anda Pontus coğrafyasında köklerini arayarak Pontuslu olduğunu olup olmadığını öğrenmek isteyen insanlar var mı? Evet, var. Ne, pardon. Ορίστε. Ελάτε, ελάτε. Λέγομαι Παπουλίδης Χρήστος. Η γιαγιάδος μου ήταν από Τραπεζίτα και από Κερασούντα. Και ο παππούς ήταν από το Κέρτς Οδυσσού, τέλος πάντων. Ήθελα να ρωτήσω πάνω τον Τοπάλ Οσμάν και στον Κεμάλ. Αυτοί οι άνθρωποι δρούσαν από μόνοι τους. Σίγουρα απέναντι τους είχαν τους Γάλλους. Εκτός από τους Γάλλους υπήρχαν και άλλοι, άκουσα κάτι για τους Γερμανούς. Ναι, ήθελα να ξέρω αν υπήρχαν κι άλλοι οι οποίοι βοηθούσαν, ας πούμε, αυτούς. Αυτό ήθελα να... Ναι, ευχαριστώ. Είμαι Παπουλίδης Χρήστος, πάντε πόντου σλιμ. Στο όρμα και στη δήμηση, το Παλωσμάν με Μουστοφέ Κεμάλ Ήγηλη.
Fransız ve Almanların, yani Fransızların yardım ettiğini, onlardan destek aldıklarını biliyoruz. Almanlar dedi birisi. Bunun dışında onlara yardım eden, destek olan var mıydı? Topal Osman affa uğramadan hemen önce bölgenin İngiliz mümessiliyle bir görüşme yapar. Ο Τόπαλος Μαν πριν πάρει άσυλο έχει κάνει μια συνάντηση με τον Άγγλο εκπρόσωπο της περιοχής. Ona der ki, size güvenmiyoruz. Και του λέει δεν σας εμπιστευόμαστε. İtalyanlar ve Fransızlar bize para ve silah veriyor. Οι Ιταλοί και οι Γάλλοι μας δίνουν και χρήματα και όπλα. Siz henüz hiçbir şey vermediniz. Εσείς μέχρι τώρα δεν δώσατε τίποτα. Şu bir gerçektir ki İstanbul işgal altındaydı. Tek karar verici olan işgal devletleriydi. Η πραγματικότητα, η αλήθεια ήταν η Κωνσταντινούπολη ήταν υποκατοχή και αυτοί που θα μπορούσαν να αποφασίσουν ήταν αυτές οι χώρες που είχαν κάνει. Mustafa Kemal Samsun'a geldikten hemen sonra İstanbul hükümeti meclisi vükela tehcir suçundan aranan, mahkum edilmek isteyen Topal Osman dahil tüm çetecileri affetti. Αφού πήγε ο Μουσταφά Κεμάλ στη Σάμσουνδα, μετά από αυτό η κυβέρνηση της Κωνσταντινούπολης έχει βγάλει άσυλο για τους ανθρώπους που κατηγορούνταν για εγκάθαρση των χριστιανών. Bunu neden yaptılar? Γιατί έκαναν αυτό? Yunanistan'da Konstantinciler ve Venezirosçular, kralcılar ve cumhuriyetçiler birbirleriyle çatışıyordu. Γιατί στην Ελλάδα οι Βενιζελικοί και οι Βασιλιάδες είχαν διαμάχη. Onların Anadolu'da istikrar sağlayamayacağını düşündüler. Και σκέφτηκαν ότι αυτοί δεν θα μπορούσαν να έχουν επιτυχία στην Ανατολία. Kendilerince istikrar sağlayabilecek güçlerin temsilcisi olarak Mustafa Kemal'i ve onun koruması altındaki her türlü silahlı gücü müttefik gördüler. Έτσι αυτά τα κράτη, το Μουσταφά Κεμάλ και όλες τις δυνάμεις υπό την αιγίδα του, είδανε ως σύμμαχοι. Αυτά λίγο που είπε ο Tufan πονάνε, αλλά οι αλήθειες είναι για τους εμφύλιους στην Ελλάδα. Ben de bir şeyler eklemek istiyorum bu mesele sorunuz çok güzel bir soruydu. Teşekkür ederim. Ήταν μια πολύ ωραία ερώτηση. Σας ευχαριστώ και εγώ θέλω να πω κάτι. Burada bulunan üç arkadaş, yani iki arkadaşım ve ben de sosyalist bir geçmişten geliyoruz. Εμείς εδώ και οι τρεις μας έχουμε ένα σοσιαλιστικό παρελθόν. Ama itiraf etmeliyim ki sosyalist Sovyetler Birliği Topal Osman'ın işlediği bu suçlarda önemli pay sahibi oldu. Αλλά πρέπει να ομολογήσω οι Σοβιετικοί έχουν παίξει μεγάλο ρόλο στα εγκλήματα που έχει κάνει ο Topal Osman. Kitabımda Topal Osman'a yazılmış Sovyet yetkilileri Topal Osman'a gönderdiği 3 tane mektuba yer vermiştim. Στο βιβλίο μου είναι 3 επιστολές που έχουν σταλεί προς τον Topal Osman από τις Σοβιετικούς. Bu mektuplar başlarken yoldaş Topal Osman Ağa diye başlıyor maalesef. Ξεκινάνε αυτές οι επιστολές σύντροφε Osman. Νέμπιαν δάλαρını Ρους τοπλαρίλα dövdüler. Έστειλαν ρώσικα πλήματα στα σφαίρες. Ρώσικες σφαίρες στα βουνά του Νέμπιαν. Bu arada mağaralarda boğularak öldürülen Rumlarla ilgili Sovyetler Birliği'nin gönderdiği 20 bin gaz maskesi var. Σχετικά με τους Ρωμιούς που δολοφονήθηκαν στις σπηλιές εκεί, υπάρχει και το θέμα με τις 20.000 μάσκες αερίου.
Özür dilerim, ben cümleyi iyi kuramadım. Siz de tercüme ederken zorlandınız. Συγγνώμη, δεν μπόρεσα να πω καλά την πρόταση. Αυτό μάλλον και στη μετάφραση είναι λίγο... Düzeltiyorum. Θέλω λίγο να διορθώσω αυτό που είπα. Sovyetler Birliği Mustafa Kemal'e 20 bin maske gönderdi. Η Σοβιετική Ένωση έστειλε 20.000 maskes aerius στο Mustafa Kemal. Ben bunu uzun süre neden olduğunu anlayamadım. Çünkü o yıllarda henüz kimyasal silah kullanılmıyordu. Εγώ για πάρα πολύ καιρό δεν μπορούσα να καταλάβω το γιατί αυτό, γιατί εκείνα τα χρόνια δεν υπήρχαν χημικά όπλα. Sonra anladık ki mağaralara doldurulup dumanla öldürülen Rumların yanındaki askerler kendilerini korumak için bu maskeleri kullanmış. Αλλά αργότερα καταλάβαμε ότι αυτές οι μάσκες ήταν για τους στρατιωτικούς που είχαν βάλει τους Ρωμιούς μέσα στις πηλιές και τους, για να τους πνίξουν με καπνό, για να μην πάθουν τίποτα οι στρατιωτικοί που ήταν δίπλα και που έκαναν αυτή τη δουλειά. Yani bu yanıyla arkadaşımızın sorduğu soruya Sovyetler Birliği'nde dahil etmek gerekiyor. Και έτσι σε αυτή την ερώτηση που μας ρώτησε ο φίλος μας πρέπει να συμπεριλάβουμε και τους Σοβιετικούς. Α, τώρα πήρατε όλη φορά. Λοιπόν, ο Νευζάτ. Νευζάτ, δώσ' το μικρόφωνο, μην κλείσουμε τον Νευζάτ. Osmanlı dönemi analiz, yani geniş analizini söylemeyeceğim ama şunu söyleyebilirim rahatlıkla. Genelkurmay Başkanı bir Alman generaldir. Ordusunu Alman subaylarına teslim etmiştir İttihat Hükümet. Maliyesini de Alman markına teslim etmiştir. 1914 Kasım'ından 1918 Mart'ına kadar 202 milyon liraya yakın borçlanmıştır. Savaşı borçla finanse etmiştir. Bunun yaklaşık 200 milyonunu Almanya'dan almıştır. 2 milyonunu da yazıyorum, γράφω όλα. Αλλά δεν προλαβαίνω ούτε να γράφω. Θέλω να πω για την εποχή της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, η τελευταία εποχή, ο στρατός, ο αρχηγός του στρατού ήταν ένας Γερμανός. Επίσης χρησιμοποιούσαν γερμανικά μάρκα, δεν θυμάμαι πλέον πώς λεγόταν, μάρκα, από το Νοέμβρη του 2014 μέχρι το Μάρτιο του 2018 έχει δανειστεί 220 εκατομμύρια μάρκα. Κύριε orada kaldım. 202 milyon liraya yakın bir borç almıştır. Bunun 200 milyon lirası Almanya'dan, kalanı Avusturya'dan. Τα 200 εκατομμύρια από τα χρέη αυτά ήταν από την Γερμανία και τα 2 εκατομμύρια είχαν πάρει από την Αυστρία. Osmanlı'nın Genelkurmay karargahındaki etkin olan subaylar Alman subaylardır. Και όλοι yani, αξιωματούχοι... Orada Kazım Karabekir de vardır, İsmet İnönü de vardır. Hakkı Behiş de vardır ve vardır da vardır. Του ψηλού βαθμού υπήρχαν και αυτοί οι Τούρκοι και Άζαμ Καραμπεκίρ και οι υπόλοιποι, αλλά ήταν οι περισσότεροι ψηλό βαθμού ήταν οι Γερμανοί. Yani elbette ki bu dönemdeki politikalarda Almanya'nın etkinliği vardır ama sonunda Hristiyanların Anadolu'dan tasfiyesi politikası yerli ve millidir. Σίγουρα βοηθούσαν οι Γερμανοί, αλλά αυτή η πολιτική της εγκαθάρσης των χριστιανών από τα εδάφη είναι κάτι δικιά της Τουρκίας πολιτική τελικά, σε τελική ανάλυση. Buradan 21'e gelirsem, Fransa'yla 21 Ekim'de Ankara hükümetiyle, Türkiye ile Fransa anlaşma yaptığı zaman, anlaşmanın eki olan 12 tane mektup var. Όταν έκανα μια συμφωνία η Τουρκία έκανε με τη Γαλλία το 21, υπάρχουν 12 ένθετα της συμφωνίας. Bu mektupların içeriğini incelediğimizde görüyoruz ki Türkiye'den yapılan analizlerde işte Mustafa Kemal hareketinin anti-emperyalist olduğu söylemi boş bir laftır. Και μέχρι να ολοκληρωθεί η συμφωνία υπάρχουν 12 επιστολές, αλλά εκεί που... Mektup analiz ettiğin zaman çıkan sonuç olur. Όταν κάνουμε ανάλυση σε αυτές τις επιστολές, ότι ο Μουσταφά Κεμάλ ήταν αντιεμπεριαλιστής, είναι ένα μεγάλο ψέμα. Çünkü burada
madenler, limanlar, demir yolları, pazarlığı. Γιατί σε αυτές τις επιστολές βλέπουμε το εμπόριο ή διαπραγματεύσεις που γινόταν για τα λιμάνια, για σιδηρόδρομους. 21 Ekim'de anlaşmayla birlikte olarak Fransa ile birlikte Fransızlar Ankara hükümetine silah, uçak, her şeyi satmıştır. Ayrıca İstanbul'un dışında Fransızlar Tekirdağ, Zonguldak, Mersin'de Anadolu'ya cephane sevkiyatına destek vermiştir. Σε αυτή τη συμφωνία στις 21 Οκτωβρίου η κυβέρνηση, η Γαλλία έχει πουλήσει στην κυβέρνηση της Άγκυρας όπλα, αεροπλάνα και διάφορα και σε άλλες περιοχές πάλι έδειχνε, στήριζε το στρατό. Zaten İtalya ise Fransa'dan daha önce silah satmaya ve destekte bulunmaya devam etmiştir. Η Ιταλία είχε ήδη ξεκινήσει πολύ νωρίτερα από τη Γαλλία να πουλάει όπλα. O durumda İngiltere tek kalınca zaten aslında 1920'nin güzünden itibaren bir yıl sonraki sonuç görülmeye başlanmıştır. Από το 1900, η Αγγλία είχε μείνει μόνη της σε αυτά. Από το 1920 όμως, βλέποντας τις εξελίξεις, βλέπουμε και το αποτέλεσμα που θα έρχονταν, τις συνέπειες. Ευχαριστώ. Υπάρχει κανείς άλλος εδώ. Από πίσω, Γιώργο, θα ζω. Από πίσω, για να μην αδικήσω. Α, είχε ζητήσει, Γιώργο, να δώσουμε ένα δεκτρόλογο. Συγγνώμη. Να είμαστε και... Όχι, πρέπει να ακούγεται και στη σύνδεση. Αθανασιάδου Αλεξάνδρα λέγομαι, συνταξιούχος φιλόλογος είμαι και ήθελα να ρωτήσω, κατά πόσο αληθεύει ότι για τις υπηρεσίες που πρόσφερε ο Λίμαν Φον Σάντερς στο τουρκικό κράτος, του δόθηκε ο τίτλος του Πασά. Ευχαριστώ. İsmim Alexandra Athanasiadou. Sormak istediğim şey Lima von Sanders'e Türkiye'ye yaptığı yardımlar dolayısıyla, yaptığı görevleri dolayısıyla paşa unvanı verildiği doğru mu? Tabii canım. Paşa zaten genelkurmay. Ne? İyi. General. Yine... Doğrudur. Doğrudur çünkü o Çanakkale'de de başkomutandır, Çanakkale'nin de komutanıdır. Aynı zamanda Filistin cephesinin de komutanıdır. Sonra. Ve her ikisinde de Mustafa Kemal onun altında çalışmaktadır. Στο μέτωπο στο Τσανάκκαλε και στην Παλαιστίνη, αυτός ήταν ο αρχηγός και ο Μουσταφά Κεμάλ ήταν κάτω από τον Φον Σάντερς. Τόσο καλά. Ο κύριος Σαϊδονίδης. Λέγομαι Γεώργιος Σαϊδονίδης. Κατάγομαι από τον πατέρα μου από την Τραπεζούντα. Ήταν έμποροι υφασμάτων. Και από την μητέρα μου είμαστε το γένος Παπαδόπουλου, που θα σας εξηγήσω μετά τι είναι αυτό το Παπαδόπουλος. Ευχαριστώ και τους τρεις σας, γιατί εσείς τουλάχιστον δεν μας ξεχάσατε. Και πάω στην ερώτηση. Απλώς αυτό θέλω να τους το πείτε, και ότι το δικό μας σπίτι, ο δικός μας οίκος, mein Haus ist dein Haus. Το δικό μου το σπίτι είναι δικό σου σπίτι. Και για τους τρεις. Και μετά πάω στην ερώτηση, που είναι, θα είναι πολύ σύντομη. Η ερώτηση είναι η εξής. Το Παπαδόπουλος είναι, είμαι δυσέγγονος από πρώτο ξάδερφο του Γκοτσάναστας. Ο Αναστάσιος Παπαδόπουλος είναι ένας από τους βασικούς αντάρτες του Δυτικού Πόντου, που ήταν τουρκόφωνοι και ήταν πολύ αδύναμοι, επειδή ουσιαστικά δεν τους υποστήριζε κανείς. Και λέω ότι αυτοί οι τρεις δεν μας ξεχάσαν, γιατί τότε τους δικούς μας προγόνους, τον παππού μου που ήταν 9 χρονών και επιβίωσε στα βουνά μέχρι τα 12 του για να κατέβει στη Σαψούδα να πάρει το πρίο να έρθει στην Ελλάδα, τα λεφτά και τα όπλα του στάδιναν ντόπιοι μουσουλμάνοι πληθυσμοί. Αυτό το έχω σε ηχητικό ντοκουμέντο, το οποίο θα ανακοινωθεί αργότερα από την οικογένειά μου. Και ήταν, για παράδειγμα, Τσερκέζοι και κάποιοι άλλοι.
Ήθελα λοιπόν, επειδή ο Τοπάλ Οσμάν δεν ξέρω, τελικά είναι ήρωας στην Τουρκία, δεν είναι ήρωας στην Τουρκία, αυτό θα το σχολιάσω, γιατί πολύ ασχοληθήκα με τον Τοπάλ Οσμάν, αλλά έχω μια πληροφορία και αυτή είναι μια ερώτηση και για τους τρεις, αν έχουν υπόψη τους ότι κάποιοι από τους αντάρτες του Δυτικού Πόντου έχουν το χαρακτήρα του ήρωα στην Τουρκία μέσα στους λαϊκούς πληθυσμούς. Και κάτι τελευταίο, ότι πράγματι για ακόμα μια φορά στην ιστορία η γυναίκα είναι αυτή που πάει μπροστά την ιστορία και η γυναίκα, η πόντια γυναίκα, είτε μουσουλμάνα, είτε κρυπτοχριστιανή, είτε σαν την Ελένη, είναι αυτές οι γυναίκες οι οποίες νίκησαν και τον έναν τον ολοκληρωτισμό και τον άλλον και στο δυνικές οι γυναίκες οι οποίες μεγαλών παιδιά θα είναι αυτές που θα μας οδηγούν. Σας ευχαριστώ που υπάρχετε. Είμαι Γιώργος Αϊδονιάδης, Trabzon'dan geliyorum, Αϊδονίδης. Kumaş Tüccarı bir aileden geliyorum. Ve anne tarafından da Papadopoulos soyadından geliyorum. Birazdan buna geçeceğim. Öncelikle bizi unutmadığınız için teşekkür ediyorum. Ve size bizim evimiz sizin evinizdir demek istiyorum. Her zaman evimiz size açık. Ve Anastasios Papadopoulos dedemin babasıydı ve Batı Pontus'tan geliyordu. Ve çetelerde, gerilla çetelerinde yer alıyordu. Ve 9 yaşında dedem, onun oğlu olan dedem buraya kaçmak için, kaçmaya çalıştığı zaman ona yardım eden, para ve silah yardımında bulunan Müslümanlar olmuştu. Bunun için bizi unutmadınız diyorum. Bu Müslümanların içinde Çerkezler ve benzeri vardı. Size sormak istediğim, Topal Osman kahraman mı değil mi? Artık bunu tartışmak değil, yeterince tartıştık Topal Osman'ı. Fakat Batı Pontus'taki gerilla kuvvetlerindeki kişilerin Türkiye'de kahraman olarak değerlendirildiği bazı kişiler tarafından doğru mu, değil mi? Son olarak da kadınlar için bir şey söylemek istiyorum, eklemek sadece. Pontuslu kadınlar Hristiyan olsun, Müslüman olsun bölgeyi ileri götürüp desteklemişlerdir. Ve bundan sonra ileride çocuklarımızın annesi olarak yine gelecek kadınlarımızın elindedir. Teşekkür ederim. Şimdi bir şey söyleyeyim. Topal Osman devletin adamı olarak çalışan katil, yağmacı, soykırımcı bir şahsiyet. Ama devletin adamı. Kendi başına hareket eden biri değil. Türkiye'de evet son yıllarda Pontus gerilla hareketi içerisinde yer alan kadınlar ve erkeklere yönelik bir ilgi var. Hem Pontus coğrafyasında yaşayan arkadaşlarımızdan hem de Türkiye'li sosyalistlerde böyle bir eğilim görüyoruz. Filmler çekiliyor, kitaplar yazılıyor. Ο Τοπάλ Οσμάν ήταν ένας δολοφόνος, έκανε λαϊλασίες, έκανε γενοκτονία, αλλά πάντα ήταν ένας άντρας του κράτους. Ναι, στη Τουρκία τα τελευταία χρόνια υπάρχει ένα ενδιαφέρον στους αντάρτες του Πόντου και στις γυναίκες και στους άντρες και από την περιοχή του Πόντου, αλλά και από τους σοσιαλιστές της Τουρκίας. Μπέντε βισελέρ εκτή. Και εγώ θέλω να πω κάτι. Yaklaşık 15 yıldır Pontuslu Türkiye'de yaşayan Pontuslu aydınlarla özellikle Pontus tarihine ilişkin bir araştırma yapıyoruz. Εδώ και 15 χρόνια κάνουμε μια έρευνα με τους διανοούμενους στην Τουρκία, ειδικά από τον Πόντο. Ve bu çalışmaların bir bölümü de Pontuslu partizanlar. Και ένα κομμάτι από αυτό είναι οι αντάρτες του Πόντου. Ve bunların başında Eleni Çavuş geliyor. Και η μία από αυτούς είναι η Ελένη Τσαβούς. Ελένη Τσαβούς, çoğunuz bilmezsiniz. Ίσως οι περισσότεροι σας δεν θα την ξέρετε. Çünkü onun geride kalan kimsesi yoktu. Γιατί δεν είχε κανέναν πίσω της. Buraya gelip de Ελένη Τσαβούς anlatacak kimse yoktu çünkü. Γιατί δεν υπήρξε κανείς να μιλάει για αυτήν. Ελένη Τσαβούς 1924 yılına kadar
Nebyan dağlarında savaşan Pontuslu bir Rum kadındır. İne mia Pontia Ellinida pu polemise mekhri to 1923 sta vuna Nebyan. Pontus'un son partizanıdır. İne telefteya andartisa tu Pontu. 16 yaşındaki oğlu gözünün önünde öldürüldükten sonra όταν σκότωσαν, δολοφόνησαν τον γιο του 16 χρονών. Oğlunu öldüren Türk çavuşun giysisini giyerek dağlara çıkar. Φορώντας τα ρούχα του στρατιωτικού που σκότωσε τον γιο του, ανέβηκε στα βουνά. O günden sonra ona Eleni Çavuş derler. Και από τότε τη λένε Eleni Çavuş. 1924 yılında bir mağaraya kıstırılır. Το 1924 ήταν σε μια, είχε πάει σε μια σπηλιά, είχε κρυφτεί. Ve son kurşununa kadar savaşarak ölür. Και πέθανε μέχρι το, τη τελευταία πνοή της αγωνίζοντας. Böyle bir kahramanla nasıl övünmeyelim? Πώς να μην είμαστε περήφανοι με μια τέτοια ηρώιδα. Hem bizim için hem Anadolu'da yaşayan diğer etnik kimliklerdeki mücadele eden insanların da Pontus'taki partizanlara kahraman gözüyle baktığını çok açık bir şekilde söyleyebilirim. Και για μας και για άλλους που ζουν στον Πόντο, μπορώ να πω πολλοί από αυτούς βλέπουν τους Πόντιους αντάρτες ως ήρωες. Birçoğunuz bizi eleştiriyordur, onu da tahmin ediyorum. Yüzyıllık bu süreç sonucunda bugün hala ancak bir şeyler söyleyebiliyoruz. İsos πολλοί από εσάς ασκείτε κριτική μετά από όλο αυτό, μετά από 100 χρόνια εμείς μπορούμε να πούμε κάτι σήμερα. Bunun suçlusu biz değiliz. Αλλά να ξέρετε δεν φταίμε εμείς. Anne babalarımız da değil. Ούτε οι γονείς μας. Türkiye Cumhuriyeti devletinin kendisidir. Είναι το, η τουρκική δημοκρατία, η ίδια. Ben size bazı şeyler sorabilirim. Εγώ μπορώ να σας κάνω μερικές ερωτήσεις. Pontus'un soykırımı 1994 yılında Yunan parlamentosunda kabul edildi. Η ποντιακή γενοκτονία έχει γίνει αποδεκτό από την Ελληνική Βουλή μόνο το 1994. 75 yıl sonra. Μετά από 75 χρόνια. Son bir soru. Και μια τελευταία ερώτηση. Mustafa Kemal'in Selanik'te bir müzesi var. Υπάρχει ένα μουσείο του Μουσταφά Κεμάλ στη Θεσσαλονίκη. Bundan utanmamız gerekiyor bence. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να ντρεπόμαστε γι' αυτό. Kadar. Δεν ξέρω αν θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι τελευταίο. Έχετε ρωτήσει, τρεις ερωτήσεις. Εντάξει, κλείσαμε. Θέλω να ευχαριστήσω τους τρεις ομιλητές που ήταν εδώ. Μπορείς να τους μεταφράσεις κιόλας λίγο. Θέλω να ευχαριστήσω εσάς που ήσταν εδώ. Εμάς, σαν Σωματείο Δράση Νίκος Καπεντανής, μας ενδιαφέρουν μόνο οι παρόντες και οι παρούσες. Όσοι μας παρακολουθείτε, βλέπω και τον Ηρακλή του Τσακαλίδη και τον χαιρετίζω από το Δήμο Ρεοκάστρο, όπως είναι και ο Κώστας ο Πάντζης από το Δήμο Παύλου Μελά. Δεν θέλω να σχολιάσω τίποτα από όλα όσα είπαν οι φίλοι μας, γιατί εξάλλου είχα τις ομιλίες τους μεταφρασμένες από τη Λαλέ εδώ και καιρό. Ούτε και τα ιδιαίτερα σχόλια που γίνανε στο τέλος από τον Ταμέρ, με τον οποίο μας δίνει μια φιλία, γνωριζόμαστε. Το τελικό μας σχόλιο ως σωματείο είναι ότι εσείς οι παρόντες και οι παρούσες, μαζί με εμάς, ίσως σήμερα καταλάβατε γιατί το θέμα της γενοκτονίας στον ελλαδικό χώρο δεν πάει μπροστά. Και αυτό δεν έχει να κάνει με τους παρόντες και με τις παρούσες. Έχει να κάνει με τους απόντες και τις απούσες. Οι τρεις αυτοί φίλοι τους γνώρισα από κοντά από χθες, τον Τουφάν και τον Νευζάτ. Ο Ταμέρ ζει στην Ελβετία εξόριστος, πολιτικός εξόριστος. Όπως καταλαβαίνετε, δεν ήρθαν εδώ για διασκέδαση, ήρθαν για να καταθέσουν συγκεκριμένα στοιχεία
τα οποία αντλούν από τις δικές τους πηγές στη χώρα που ζουν. Εγώ δεν θέλω ούτε να κάνω το λαϊκιστή, ούτε να υπερθεματίσω, ούτε και να υποτιμήσω. Νομίζω ότι καταλαβαίνουμε τι σημαίνει να έρχονται αυτοί οι άνθρωποι εδώ στη Θεσσαλονίκη τέτοια μέρα για να πούν τη δική τους αλήθεια ενώπιον των παρόντων και των παρούσων. Δυστυχώς έτσι θα πορευόμαστε. Αυτή είναι η αλήθεια. Λυπάμαι που το λέω. Δεν είμαι απεσιόδοξος. Είμαι όμως ρεαλιστής και πραγματιστής. Και είναι μια άποψη που είχαμε και έχω από παλιά, ότι η πραγματική φιλία των λαών είναι πραγματοποιήσιμη μόνο όταν και εμείς βρούμε τον τρόπο να συνομιλήσουμε με τέτοιους ανθρώπους από την Τουρκία, τους στηρίζουμε. Σήμερα δηλαδή ήρθε εδώ ένας μόνο βουλευτής. Ένας. Ένας βουλευτής ήρθε. Έχουν δοθεί χιλιάδες βίζες σε Τούρκους πολίτες και καλώς για τουριστικούς λόγους για τη Θεσσαλονίκη και τα νησιά. Και ο Νευζάτ κατάφερα να πάρω βίζα για αυτόν την προηγούμενη μέρα της πτήσης. Με πολλές προσωπικές μου παρεμβάσεις. Αυτό που έχω καταλάβει εγώ στα 30 χρόνια της επαγγελματικής μου σταδιοδρομίας είναι ότι οριζόντια στο πολιτικό προσωπικό της χώρας υπάρχει μια παγιωμένη αντίληψη σε ό,τι έχει να κάνει με τα ελληνοτουρκικά. Εμείς θεωρούμαστε οι ακραίοι και τελικώς αυτοί που συνομιλούν με τους ακραίους της άλλης πλευράς είναι αυτοί οι οποίοι θεωρούνται οι συζητήσιμοι και οι δημοκρατικοί. Εμείς βρίσκουμε τους ανθρώπους οι οποίοι μάχονται όχι για το θέμα αυτό, για τη δημοκρατία, για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Για τα δικαιώματα των γυναικών, για τα δικαιώματα των μειονοτήτων. Πού είναι αυτοί που στην Ελλάδα αγωνίζονται για τα δικαιώματα των μειονοτήτων σήμερα εδώ? Πώς αποδεικνύουν τον αντισυστημισμό που δεν αφορά ποτέ την Τουρκία? Εμείς που έχουμε πάει στην Τουρκία 100 φορές και γνωρίζουμε τους ανθρώπους, μπήκαμε στα σπίτια τους, μας γνωρίζουν, τους αγαπάμε και μας αγαπούν, ό,τι καταγωγή, Πότοι, Τούρκοι, Αρμένοι, Αλεβίτες, Κούρδοι, ό,τι και να είναι. Είναι πολίτες της Ανατολίας, τους οποίους αγαπάμε. Εμείς που θεωρούμαστε ότι δυναμητίζουμε το κλίμα, είμαστε οι άνθρωποι οι οποίοι θέλουμε τη δημοκρατία στην Ανατολία για να υπάρξει ένα κοινό μέλλον μεταξύ των λαών. Αυτοί οι οποίοι αποτελούν τη mainstream που λέγεται στα νεοελληνικά, την κυρίαρχη ιδεολογία στην Ελλάδα, στα μέσα ενημέρωσης και στο πολιτικό σκηνικό, είναι αυτοί οι οποίοι συνομιλούν με τον Εκρέμ Ιμάμογλου, τον Δήμαρχο Κωνσταντινούπολης, ο οποίος δηλώνει υπερήφανο εγγόνι του Τοπάλ Οσμάν. Θεωρείται δημοκρατικό στην Κωνσταντινούπολη. Οι Ελλαδίτες εδώ, στο πολιτικό σύστημα, τον επιχαίρουν και τον τιμούν. Μετά από όλα όσα ακούσατε τον Τουφάνσις λέει για τον Τοπάλ Οσμάν, δικαιούται Έλληνας πολιτικός να επιχαίρει για αυτόν που δηλώνει περήφανο εγγόνι του? Σας ρωτώ. Εμείς αυτά λέμε, γι' αυτό κάναμε αυτή την εκδήλωση, γιατί έχουμε τη χείρα φιλίας απλωμένη στους ανθρώπους τους δημοκρατικούς, όπως είναι ο Νευζάτ, όπως είναι ο Τουφάνσις Λί, όπως είναι ο Ταμέρ Τσιλιγκύρ, όπως είναι ο Μέρτ Καγιά, όπως είναι... Μειοψηφία είναι στην Τουρκία, αλλά αυτοί είναι οι συνομιλητές μας. Οι δημοκρατικοί πολίτες της Τουρκίας. Εμείς που είμαστε απόγονοι αυτών των ανθρώπων που περάσαμε όλα αυτά,
Θέλουμε να γίνουμε αδέρφια και φίλοι με τους καλούς δημοκρατικούς ανθρώπους που παραδέχονται τα γεγονότα. Γιατί έτσι θα υπάρξει το μέλλον. Το πραγματικό μέλλον και όχι το μέλλον το οποίο, όπως βλέπετε, δεν φέρνει καλή εξέλιξη. Δεν είναι πραγματική φιλία αυτή. Είναι φιλία κάποιων άλλων. Οι πολίτες μπορούν να τα βρουν μεταξύ τους. Εγώ αυτό βλέπω. Με τέτοιους πολίτες, όμως δημοκρατικούς. Αυτά τα λίγα από μένα, από εμάς, από το Σωματείο Δράσης Νίκος Καπετανίδης. Σας ευχαριστώ που μας ακούσατε με υπομονή. Δώσατε μεγάλη σημασία σε αυτά που είπαν οι ομιλητές μας. Σας ευχαριστώ που ήσασταν παρόντες και παρούσες. Είναι σημαντικό. Σας ευχαριστώ και του χρόνου.